συμβαίνει εδώ, στη χώρα μας, σε καμία περίπτωση. Μην ξεχνάτε ότι το Μετρόπολης 95,5 τρέχει ακόμα έναν εκπληκτικό διαγωνισμό, το οποίο θα κάνει έναν πολύ χαρούμενη ή μια πολύ χαρούμενη ακροάτρια ή ακροατή, καθώς 9 με 1 το πρωί, 240 λεπτά λέγεται το διαγωνισμός, ακούτε τρία ηχητικά, τρεις λέξεις οι οποίες μπορεί να σας χαρίσουν 2.000 ευρώ, τι σημειώνετε, και στη 1:20 την κοπή του Γιώργου Μπούζου, όταν δει το σύνθημα, τηλεφωνείτε στο 2310 για 3 εντάρια προκειμένου να πείτε τις λέξεις κλειδιά και αυτομάτως να πάρετε μέρος στο διαγωνισμό προκειμένου να αποκτήσετε 2.000 ευρώ στη μεγάλη κλήρωση την οποία θα πραγματοποιήσει το Μετρόπολης 95,5. Μαζί μας η κορυφαία εταιρεία αυτοκινήτων στη Βόρεια Ελλάδα, η Εσκιάδης Μπαλοδήμος, με Σκόντα, με Kia, με Hyundai, με αυτοκίνητα για όλα τα βαλάντια, με τιμές οποίες δεν τις βρείτε πουθενά αλλού, με πολλά αυτοκίνητα για να κάνετε test drive, με απίστευτο σέρβις, καθώς έχει ένα τεράστιο χώρο για να κάνετε σέρβις στο αυτοκίνητό σας, και προκειμένου να κλείσετε ραντεβού, δεν έχετε παρακαλέσει το 2310-596-596, προκειμένου να πάτε είτε να ενημερωθείτε για το πώς μπορείτε να αποκτήσετε καινούργιο αυτοκίνητο ή από εκεί και πέρα να οδηγήσετε ένα αυτοκίνητο για test drive. Χτες κατά τη διάρκεια της εκπομπής, ένας νεαρός φίλος ακροατής μας είχε πει για έναν αγώνα box όπου θέλουν να κάνουν δύο καλλιτέχνες, δύο παιδιά τα οποία έχουν αυτές τις νέες τάσεις μουσικής μόδας και θέλουν να λύσουν διαφορές στο ring. Για να έχουμε λοιπόν μεγαλύτερη εικόνα από αυτό το θέμα, καλέσαμε έναν άνθρωπο ο οποίος γνωρίζει πάρα πολύ καλά το του πολεμικών τεχνών και μπορεί να πει πράγματα για το συγκεκριμένο ζήτημα. Μιλάμε για τον Δημήτρη Παπαδόπουλο, τον Ultra Fighters. Καταρχήν να καλησπέρισω τον Κωστή. Κωστή, καλησπέρα. Καλησπέρα, καλησπέρα. Γεια σας, δάσκαλε. Καλησπέρα και στο δάσκαλο τον Δημήτρη Παπαδόπουλο. Τι γίνεται, Δημήτρη? Καλησπέρα σε όλους, καλησπέρα σε εσάς, καλησπέρα στους φίλους του αθλητικού Μετρόπολης. Να μιλάμε στον ελληνικό. Ναι, καλησπέρα, Γρηγόρη. Λοιπόν, πες μας εσύ, γνωρίζεις τώρα, επειδή πολλά νέα παιδιά έρχονται και ακούνε προφανώς και τέτοια μουσική. Ναι. Λοιπόν, κοίταξε να δεις. Ναι. Τώρα τελευταία έχει δημιουργηθεί ένα θέμα ανάμεσα σε δύο τράπερ. Τραπ είναι η trash rap, δηλαδή η rap η οποία δεν είναι τόσο ποιοτική σε στίχους. Ναι, ναι, ναι. Trap, δηλαδή ο rap είναι trans, να πούμε. Μάλιστα. Όχι, είναι trap, σημαίνει trap. Ωραία, είναι rap. Ένα είδος μουσικής. Ένα είδος και ένα καινούργιο είδος μουσικής. Μετά έγινε rap, μετά έγινε trap, έχει διάφορα μεταλλάξεις. Τα ξέρεις, τα ξέρεις. Το βάζω. Λοιπόν, δύο γνωστοί τράπερ, πολύ δημοφιλείς, μετά από κάποιες λεκτικές αψιμαχίες που είχαν, αποφάσισαν κατόπιν πρότασης του Προέδρου του Συνδέσμου Επαγγελματικής Πυγμαχίας, του Ολυμπιονίκη, του Γιώργου Στεφανόπουλου, να λύσουν τις διαφορές, όχι να λύσουν τις διαφορές, να δώσουν έναν αγώνα πυγμαχικό, ένα σόου πυγμαχικό σε μια μελλοντική επαγγελματική διοργάνωση πυγμαχίας. Λοιπόν, ένα ερώτημα που μου έθεσαν εμένα φίλοι κάνοντας αυτή την συζήτηση, γιατί στους χώρους των μαχητικών αθλημάτων αυτό συζητιέται πολύ έντονα τελευταία και δεν είναι μικρός ο χώρος, είναι τεράστιος. Μου λένε, είναι ξεπεσμός να παίξουν δύο διάσημοι ράπερ έναν αγώνα πυγμαχίας. Και η απάντηση σε αυτό, η δική μου απάντηση και η προσωπική μου γνώμη είναι ότι εξαρτάται από ποια οπτική το βλέπεις. Εάν το βλέπεις από μια ρομαντική οπτική... Εσύ πες μας, από ποια οπτική το βλέπεις. Μισό λεπτό. Αν το βλέπεις από μια ρομαντική οπτική, ίσως είναι ξεπεσμός, γιατί πλέον δεν υπάρχουν αθλητές στην πυγμαχία, δεν υπάρχουν διακρίσεις στο άθλημα καθόλου στην ελληνική εθνική ομάδα, δεν υπάρχει κάτι να δείξουμε ωραίο, και ίσως είναι ξεπεσμός από αυτή την άποψη. Υπάρχει όμως και η άλλη άποψη, η εμπορική, στην οποία εγώ εμπλέκομαι πάρα πολύ, γιατί θεωρώ ότι ένα σόου ανάμεσα σε δύο διάσημους, είτε πρόκειται για δύο ράπερ, είτε πρόκειται για δύο επαγγελματίες ηθοποιούς, είτε για δύο τραγουδιστές, είτε ακόμα και σε ένα Κωστή, αν σε βάζαμε με τον Γρηγόρη να κάνετε ένα μάτς για φιλανθρωπικούς σκοπούς, που το έχουμε συζητήσει. Τι κάνουμε αυτό, ναι, λέμε τώρα, έτσι, μιλώντας καθαρά υποθετικά, αυτό είναι marketing. Άμα κάνουμε διαγωνισμό μπύρας, να με κερδίσουμε λίγο. Αυτό είναι marketing και αυτό απευθύνεται
γενικά στο να προσελκύσει χορηγούς. Λοιπόν, αυτό, μία, ναι, είδηση, μία είδηση πολύ σημαντική είναι ότι η πυγμαχία και οι αρθιβαρών βγαίνουν εκτός Ολυμπιακών Αγώνων. Η πυγμαχία σαν άθλημα είναι από τα αρχαιότερα αθλήματα. Υπάρχει από το 668 π.Χ. σαν άθλημα στους Ολυμπιακούς Αγώνες και πλέον βγαίνει εκτός Ολυμπιακών Αγώνων γιατί δεν πουλάει, γιατί δεν προσελκύει χορηγούς. Άρα, τι σημαίνει αυτό, ότι και τα γυμναστήρια των μαχητικών αθλημάτων, της πυγμαχίας κτλ. Δεν προσελκύουν κόσμο. Θα πρέπει να μπει καινούριος κόσμος στο άθλημα, θα πρέπει να μπει καινούριος κόσμος σαν θεατής, είτε μέσω pay per view, δηλαδή μέσω πληρώνοντας με πιστωτική κάρτα για να δεις αγώνες στο ίντερνετ, είτε μέσα στα γήπεδα, να μπει καινούριος κόσμος στο άθλημα. Να μπουν χορηγοί, να γίνουν επενδύσεις. Ένας από αυτούς τους τρόπους είναι να προσελκύεις διάσημους να παίζουν μεταξύ τους έναν αγώνα με απαιτήσεις φυσικά, ο οποίος αγώνας θα προσελκύσει καινούριο κοινό. Τώρα, εάν θέλουν να το κάνουν σοβαρά, υπάρχει τρόπος. Εγώ γνωρίζω τον προπονητή του ενός του αθλητή, του Light, δεν τον γνωρίζω προσωπικά τον τραγουδιστή, γνωρίζω όμως τον προπονητή προσωπικά, τον Γρηγόρη τον Μάλιο, ο οποίος είναι πολύ σοβαρός προπονητής, έχει δώσει τις εξετάσεις του στο χώρο. Και ξέρω ότι για να ανεβάσει ένα πυγμάχο στο ring και να εκτεθεί και ο προπονητής μαζί του, του έχει κάνει πολύ σοβαρή προετοιμασία, θα προετοιμαστούν πάρα πολύ καλά και η εικόνα που θα δείξουν θα είναι μια εικόνα που θα έχει βγει μετά από ατέλειωτες ώρες προπόνησης και υδρότα. Δεν είναι δηλαδή κάτι πρωτόγνωρο για αυτόν. Άρα το πείραμα, από ό,τι αντιλαμβάνομαι... Το πείραμα αυτό έχει γίνει. Είναι θέμα marketing, γιατί εγώ ήξερα ότι οι τράπερ... λύουν τις διαφορές τους στην πίστα. Ναι, σίγουρα λύουν τις διαφορές. Δηλαδή τι λέει ο ένας στον άλλο και απαντάει με αυτοσχεδιασμό. Να μιλήσω λίγο. Αυτό είναι ακόμα πιο δύσκολο, Γρηγόρη, φαντάζομαι. Άκουδο, ο δάσκαλος έχει δίκιο. Αν μπορούσαμε να βάλουμε τους αθλητές, τους οργανωμένους οπαδούς, να κάνουν πυγμαχικό αγώνα στο ring, δεν θα είχαμε νεκρούς. Σε πληροφορώ, Κωστή, ότι έχω πάει στην Πολωνία σε αγώνα, ο οποίος ήταν αγώνας 5x5, δηλαδή 5 αθλητές του MMA με 5 άλλους αθλητές του MMA σε ένα μεγάλο τεράστιο ring με 3 διαιτητές που ήταν και οπαδοί ομάδων μεταξύ άλλων, αλλά και αθλητές. Λύνανε τις διαφορές τους εκεί και μετά δίνανε και τα χέρια. Έτσι, μπράβο. Αυτό είναι πολιτισμός. Λοιπόν, δεν ξέρω αν είναι πολιτισμός, πάντως είναι σίγουρα καλύτερο από το να συναντιούνται σε μια πλατεία. Έτσι, είναι σε μια πλατεία και να μαχαιρώνονται, βέβαια. Ακριβώς. Βέβαια. Εγώ τον Πολάκη δεν τον κάλεσα σε πυγμαχικό αγώνα και δεν ήρθε. Ναι. Εγώ τον κάλεσα τον Πολάκη, ρε παιδάκι μου. Εγώ τον Πολάκη τον κάλεσα. Τον Πολάκη, αυτό το ψηλό. Έλα να μπουν μαχαίρι. Θα έχει πολύ ενδιαφέρον να δούμε κάτι τέτοιο. Να δούμε τι μαγκές που κάνει. Το πείραμα αυτό έγινε και πέτυχε. Έγινε με έναν YouTuber πολύ γνωστό, τον Jake Paul, που έπαιξε με ένα πυγμάχο τον Tyron Woodley και τον νίκησε ο YouTuber. Φυσικά και στη Γερμανία έχω δει αντίστοιχους αγώνες που παίζουν στελέχη εταιριών. Η μία εταιρεία απέναντι στην άλλη εκπαιδεύει τους πυγμάχους για 3, 4, 5 μήνες και αυτό έχει γίνει και reality στη Γερμανία. Νομίζω αυτό πρέπει να το κάνουμε και εμείς στην Ελλάδα. Ήταν πολύ πετυχημένο. Ναι, να το κάνουμε, ναι. Να βάλουμε διάσημους οι οποίοι έχουν διαφορές αντί να τις λύουν στα δικαστήρια και αυτά τα φωνικά που κάνουν και να το κάνουν για φιλανθρωπικούς σκοπούς. Εγώ τον είχα πει. Να μαζέψουμε από τους χορηγούς τα χρήματα, να σώσουμε ένα παιδάκι από τον καρκίνο. Τι ωραίο τώρα πράγμα. Θα ήταν πολύ καλή ιδέα, εφόσον αυτή η τράπεζα δεν θα αναμετρηθούν. Να με εμένα και να σώσουμε ένα παιδάκι από τον καρκίνο. Τι χρήματα χρειάζεται. Ναι, αν ήταν στο ρίγκο ο Κωστής με τον Πολάκη, σε ποιον θα πόνταρες? Σε ποιον θα πόνταρα, στον Κωστή, στον αθλητή μου. Άλυτα. Γιατί εγώ δεν ξέρω αν το γνωρίζει. Θα είχε ματώσει μέχρι να γίνει έτοιμος να αναμετρηθεί με τέτοιο αθλητή. Έχω πληροφορηθεί ότι ο Πολάκης γνωρίζει μια πολύ σκληρή πολεμική τέχνη. Ποια? Με τρώει γαρδούπες στο καλάθι ο Πολάκης. Τέτοια πολεμική τέχνη. Ξέρει. Τρώει γαρδούπες στο καλάθι ο Πολάκης. Δεν έχει δει τον Πολάκη πώς έχει γίνει. Λοιπόν, εγώ στον Κωστή βγάζω το καπέλο γιατί είναι στο γυμναστήριο κάθε μέρα σχεδόν και βγάζει την προπόνηση εισάξια με 20 ή 25. Δεν κάνει ποτέ πίσω. Γιατί κάνεις τα υπόλοιπα. Λοιπόν, κλείνοντας, Γρηγόρη, γιατί δεν θέλω να κρατάω άλλο τη γραμμή,
θα πω ότι υπάρχει και η ρομαντική πλευρά του αθλήματος, η οποία όμως αυτή τη στιγμή περνάει κρίση, όπως περνάνε κρίση και οι αξίες, που εδώ μπαίνει ο ρόλος των προπονητών και των δασκάλων. Γι' αυτό και ο κόσμος πρέπει να επιλέγει με σύνεση το γυμναστήριο και τον προπονητή στον οποίο θα αφιερώσει χρόνο και χρήμα. Δημήτρη, μια τελευταία ερώτηση. Σε ναι. ποσοστό επί της 100 από τα νέα παιδιά που έρχονται να κάνουν πολεμικές τέχνες, πόσοι ναι. έχουν τραπ επί της 100 περίπου? Νομίζω ότι τα περισσότερα παιδιά που έρχονται στο γυμναστήριο ηλικίας 13 με 18, 19 ακούνε αυτή τη μουσική. Όχι, και μεγαλύτεροι. Εγώ και με 25 που κάνω sparring μου λένε ραπ, να ακούς ραπ, λέει τραπ. Λέω πάρτε δρόμο από εδώ πέρα. Να σου πω κάτι. Εγώ επειδή ζούσα αρκετά χρόνια στο εξωτερικό, αυτή δεν είναι καινούργια μόδα του τραπ, δηλαδή του trash talking, να μιλάς δηλαδή με άσχημα λόγια για κάποιον κτλ. Δεν μου αρέσει αυτό το είδος της μουσικής, αλλά δεν σημαίνει ότι επειδή ακούς μια τέτοια μουσική θα γίνεις και σαν και αυτούς. Ήταν όπως τη δεκαετία του 80 εμείς που ακούγαμε heavy metal και πιστεύαμε ότι θα γίνουμε όλοι σατανιστές. Δεν γίναμε, μια χαρά άνθρωποι γίναμε. Η μουσική... Καβάλα σατανιστές είχα την εσύ είμαι σίγουρος ότι θα έχεις κάνει συμμαθητή. Συμπάσω την είχατε τον άλλο που έφαγε ολόκληρη την οικογένεια. Το Σεχίλι. Εκείνος ήταν στη γειτονιά μου, στην Καβάλα. Στην Καβάλα, στη γειτονιά μου. Αγίτονας. Έχει βγάλει Καβάλα, διαμάντια έχει βγάλει. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πολύ. Αν θέλετε να με ρωτήσετε κάτι εσείς. Όχι, πολλοί πήγαν να το περάσουν αρνητικά, αλλά νομίζω ότι... Οι χορηγοί πάντως ήδη χτυπάνε τα τηλέφωνα. Οι χορηγοί χτυπάνε τα τηλέφωνα. Άρα λοιπόν, ναι. μέσα από αυτούς τους διάσημους πρέπει να οργανωθείτε να πάμε τα παιδιά στα γυμναστήρια και αυτοί να λένε τις διαφορές τους με μαχαίρια. Είναι στο χέρι των προπονητών να πάρουν ένα παιδί και να του δώσουν υγιή πρότυπα και αξίες. Υγιή πρότυπα και αξίες. Να τους δείξουν ότι ακόμα και ένας τραγουδιστής της τραπ μπορεί να γίνει αθλητής αν προπονηθεί σωστά και αν ακολουθήσει τις διδαχές και την ποιότητα της προπόνησης ενός καλού προπονητή. Okay, λοιπόν, σε περιμένω στο Ultra Fighter στο γυμναστήριο από Είμαι Δευτέρα που επιστρέφεις. Θα έρθω από Δευτέρα. Έγινε πρωτοβουσιάνος τώρα. Από Δευτέρα, από δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Ξέρεις πώς λέγεται αυτό? Πώς λέγεται? Γεροντοέρωτα. Λοιπόν, ο πιο επικίνδυνος. Δημήτρη, σε ευχαριστούμε. Να είστε καλά. Να είστε καλά, γεια σας. Λοιπόν, Κωστή. Μην το λες έτσι για τον κόκκινο και ζηλεύει. Να ζηλέψω τι? Εσύ ζηλεύεις και τον αέρα παραπνέεις. Για την Μπάρτη σου μιλάς τώρα. Τι για την Μπάρτη, πας στα θέματα ρε καραγγιός. Λοιπόν. Στα ωραίο δάσκαλος. Πάντα τα λέει καλά, γι' αυτό και το βγάλαμε. Για να έχουμε να αποσαφηνίσουμε. Εσύ περίμενες να πει ο δάσκαλος άλλα. Για να κάνεις ακροαματικό. Εγώ ήξερα τι θα πει, μη στεναχωρείς. Ήξερες τι θα πει, αλλά είχε στημένη τη συνέντευξη. Άμα ήξερες τι θα πει. Καθόλου στημένη. Όπως είδες, πώς ήξερες. Δεν έκανα καμία ερώτηση περίεργη. Τι ερώτηση να κάνεις, άμα τη ξέρεις, να κάνεις καμία περίεργη ερώτηση. Βρε, πάρε δρόμο από εδώ τώρα. Βλάχο από τη Θεσσαλονίκη που μας το παίζει πρωτοβουσιάνο. Λοιπόν. Ζηλεύεις, ε. Πρωτοσέλιδο πρωταθλητή. Πρωτοσέλιδο πρωταθλητή. Πάρτε του τη φανέλα της Εθνικής. Ποιον? Του Τζαβέλα. Ντροπή από όλους μπαμπάδες που ο Άλκης είναι και δικό μας παιδί. Τι είδε ο Άλκης ο Χαριλάου, αν η ΑΕΚ σέβεται την ιστορία της, να διώξει τώρα τον Τζαβέλα. Να διώξει και ο Άρης αυτούς που βρίσκαν τη μάνα του Τζαβέλα από την Κερκίδα. Αν είναι να διώξουμε περίμενε, τον Τζαβέλα. Τώρα έχουμε μια εφημερίδα ερυθρόλευκων αποχρώσεων, ναι. η οποία μιλάει για τον Τζαβέλα και λέει διώξε τον. Ο πρωταθλητής λοιπόν να κοιτάξει του Μαρινάκη τα καμώματα. Να μην τα φάβει και μετά να κάνει ηθική για τον Τζαβέλα. Τους λέω εγώ. Και κάθε εφημερίδα που κάνει του Μπέκα για τον δικό της πρόεδρο να πουλάει ηθική για τον κάθε Τζαβέλα αφού κοιτάει πρώτα τους δικούς τους προέδρους. Γιατί όλοι οι προέδροι μια βρωμιά και μια δυσοδεία την έχουν. Οι εφημερίδες λοιπόν που δεν βγάζουν τις δυσοδείες των δικών τους προέδρων δεν έχουν κανένα δικαίωμα να μας βγει ο πρωταθλητής να μας πει ποιος έδινε τον Τζίλο και μετά να μας πει για τον Τζαβέλα ο πρωταθλητής. Πάμε παρακάτω. Κάθε εφημερίδα. Κάθε site. Πολύ φοβάμαι δεν θα μάθουμε ποτέ. Άμα δεν μάθουμε ποτέ, να αφήσει τις ηθικολογίες. Ποια είναι η ηθικολογία? Ρε φίλε, εγώ παγκριζάνω τον ηθικό. Όχι. Αναφέρω το γεγονός. Και εγώ αναφέρω ότι να σταματήσει ο πρωταθλητής και το φως να λένε τέτοια
και να κοιτάξουν να δουν ποιος έδινε τον τζίλο. Τι μπορεί να πει για την υπόθεση τζίλο όταν μαθαίνουμε ότι τον δίναν τρεις και έχουν πάει έναν. Ρε κόκκινε, πάνε στα θέματα. Η ηθική δεν μας πουλάει κανένας εδώ. Εμένα δεν μου πουλάει την ηθική. Ποιος μιλήσει. Ο πρωταθλητής θα πουλήσει ηθική. Να πάρει και χίλια αργιανοί που βρίζαν τη μανούλα του Σαβένα να μην ξαναπατήσουν στο γήπεδο. Λέω 142. Άμα θέλετε να φτιάξετε κοινωνία καλή, εξοικειωτές της κοινωνίας όλοι. Λέει 142. Δηλαδή φταίει η μουσική, ρε κόκκινε. Ούτε σε μένα αρέσει, αλλά δεν είναι ούτε αιτία ούτε αφορμή. Δεν μπορούμε να λέμε εγώ ποτέ δεν είμαι κατά κείνη υπέρ της μουσικής και λέω ότι δεν υπάρχει κακή μουσική, υπάρχουν καλά και κακά τραγούδια. Όχι, από υπάρχει που... καλή και κακή μουσική, υπάρχουν καλά και κακά τραγούδια και επειδή εγώ δεν ακούω rap ή trap, επειδή είμαι γέρος 53-54 χρονών, δεν πάει να πει ότι οι νέοι οι οποίοι ακούνε λάθος. Μπορεί... Ακριβώς δηλαδή, αυτό. Δηλαδή εσύ που ακούς Καζαντζίδη, ακούς σωστά το Μίλλα να κλαίει και να εωδύρεται ότι για όλα αυτά είναι οι άλλοι. Δηλαδή ο Καζαντζίδης τι περνάει, μια μιζέρια και μια Μίλλα, η οποία να πούμε δεν μας εκφράζει. Ο άλλος τον εκφράζει τον Βρυσίδη, τον ραπ και τον τραπ. Είναι το τι τον εκφράζει τον καθένα. Ακριβώς. Είναι προσωπική επιλογή του καθενός. Εγώ δεν μ' αρέσει. Είναι η εξέλιξη ρε φίλε. Ναι, ρε παιδί μου, εμένα μπορεί αργότερα να μ' αρέσει. Τώρα, άμα γραφτούν τραγούδια, δεν μ' αρέσει αυτή η μελωδία στη μουσική. Τα Βρυσίδια μ' αρέσουν, αλλά δηλαδή να περνάνε όχι χιδέα. Εντάξει, η μουσική δεν έχει ιδεολογία. Και ο Θεοδωράκης έγραφε μουσική και κατατρόπωνε να πούμε τη δεξιά. Αλλά δεν έβριζε μέσα. Με τα χεριδόγια και τους ιστορίες. Η Μαρία και Χαγιά λέει ντροπή ρε κόκκινε. Πριν τρεις μέρες είχαμε νεκρό και κάνεις πρώτο θέμα εκπομπής στους τράπερ. Μάθε πρώτα για αυτούς και μετά μίλα. Το τι λένε μετά. Είπε η κυρία. Ντροπή και πάλι ντροπή. Ναι, ακροάτρια η οποία γράφει ότι είναι ντροπή που μίλησαμε για αυτό το πράγμα. Γιατί είναι ντροπή. Κυρία μου, δεν ξέρω να απαντήσω. Η πυγμαχία είναι. Δεν ξέρω να απαντήσω. Κυρία μου, υπόθηκε κάτι χθες. Και έπρεπε για αυτό το θέμα να απαντήσει ένας ειδικός, όχι εμείς. Γιατί απολογείσαι, ρε κόκκινε. Όχι, δεν απολογούμε, κυρία. Μπορεί να μην απολογεί. Η πυγμαχία, πες την κυρία. Η κυρία Κεχαγιά, πώς τη λένε. Εντάξει. Η κυρία Κεχαγιά. Η Κεχαγιά τη λένε. Έτσι. Ωραία. Άμα λοιπόν, πες την, αυτός ο αγύμναστος, ο Αλβανός. Γιατί είναι αγύμναστος τον είδα. Κάτι κόλλους, κάτι πόδια στραβά και τέτοια. Άμα έκανε γυμναστική και πυγμαχία. Δεν θα πήγαινε να φάει λάχανο το ανθρώπου το παιδί, αυτός ο αλυτάρας. Δεν θα πήγαινε ο άνθρωπος να κάνει αυτό το έγκλημα. Γιατί η πυγμαχία, εγώ που πάω πυγμαχία, το κάνω για να είμαι ήρεμος. Δεν το πάω για να πάω για εκτόνωση. Φυσικά. Για καλύτερα αντανακλαστικά. Καλύτερα να δείξει ένα δέντρο και ένα τείχο παρά άνθρωπο. Προφανώς η γυναίκα δεν γνωρίζει από αθλητισμό, την κατανοούμε, είναι ακροάτριά μας. Έτσι θα την απαντήσει ευγενικά γιατί είναι και κυρία. Κυρία μου, πες αυτό το πράγμα. Δεν χρειάζεται. Ευγενικά δεν απάντησα, ρε βλαμμένε. Ευγενικά τώρα τι είναι. Ευγενικό το δικό δεν υπάρχει. Τέλος πάντων. Για πες. Μόνο εσύ έχεις ευγένεια. Ναι, ναι, ναι. Για λέγε. Ας σταματήσουν και οι ταινίες που βάζουν τηλεόραση με τα όπλα του σκοτωμού και ούτε. Ναι, να σταματήσουν. Τα τραγούδια σου πειράζουν δηλαδή. Να σταματήσουν. Μπράβο, ρε φίλε, ακριβώς αυτό. Δεν γίνεται. Να σταματήσουμε. Η ζωή συνεχίζεται. Οι τράπερ θα γράφουν τραγούδια. Οι χούλιγκαν θα συνεχίζουν να κάνουν αυτά. Ξέρω εγώ, μπορεί να αλλάξει ένα νόμο. Ο άλλο ο φίλο τώρα μα βάζει χέρι για το ποστάρισμα. Ποιο ποστάρισμα, τι έβαλε. Γι' αυτό βάλαμε δύο φίλου των Clippers και των Lakers, παρακολουθούν μαζί. Λοιπόν. Τι είναι κακό. Και λέει, τι είναι αυτά που μιλάς για τα ίδια Αμερικανάκια από τη μια μέρα βλέπουν μαζί μπάσκετ και την άλλη παίρνουν ένα όπλο και θα ρίξουν σχολείο όποιο βρουν. Ρε φίλε, δηλαδή, έλεο. Εκεί το πρόβλημα είναι η οπλοκατοχή. Το τεράστιο πρόβλημα το οποίο δεν τολμάει κανένα πρόεδρο. Των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής να την απαγορεύσει. Όσο το επιτρέπουν, δυστυχώς θα υπάρχουν και αυτά. Τι δεν καταλαβαίνεις, δηλαδή. Μη φωνάζεις με τον άνθρωπο. Δεν το φωνάζω. Απαντάω σε κάτι το οποίο δεν το αντιλήφθηκε σύμφωνα με το μήνυμα που περνάμε. Μάλιστα. Εσύ όταν μιλάς για box, μιλάς για εκτόνωση και πολύ καλά κάνεις. Δεν προάγεις τη βία εκείνη την ώρα, λες καλύτερα να πλακωθούμε κύριε Πολάκη, κύριε Κούγια, κύριε Κόκκινε, κύριε όπως λέγεστε. Και όχι μόνο αυτό είχα πει. Τα χρήματα, όχι πράγμα να πει, να κάνουμε αθλητισμό. Και τα χρήματα κάθε φορά που έχουμε, ρε εσύ τι ωραίο τώρα πράγμα, κάθε φορά που έχουμε μια διαφωνία, να πάμε στο γυμναστήριο, να κάνουμε ένα αγώνα και τα χρήματα από τους χορηγούς να τα πάμε να σώσουμε ένα παιδάκι από τον καρκίνο. Τι καλύτερο. Ακριβώς. Τι ωραίο το να μαλώνουμε και να χειδεολογούμε δημόσια. Τι καλύτερο.
Δηλαδή, δεν το καταλαβαίνω. Πολύ καλά κάνανε. Και καλά κάνει και ο σύλλογος των πυγμάχων, ο πρόεδρος, και θέλει εμπορικά να το εκμεταλλευτεί, γιατί το άθλημα το βγάλανε από τους Ολυμπιακούς Αγώνες, όπως και την πάλι. Η πάλι είναι το πιο δύσκολο άθλημα. Αν πας να παλέψεις. Ειδικά. Αν πας να παλέψεις με κάποιον. Να παλέψεις σαν φίλοι, ρε παιδί μου, να πιαστούμε έτσι να κάνουμε γυμναστική. Σε 20 δευτερόλεπτα είσαι 180 σφιγμούς. Δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Σε 2 λεπτά είσαι μπούσκεμα. Δεν υπάρχει τέτοιο. Λέω Μιχάλης και πάμε σε διάλειμμα. Έχεις πάει να δεις προπόνηση πάλι στο Παλέντε Σπορ. Ναι. Πότε πήγε ρε κόκκινε. Ρώτα τους Παλαιστές. Θα ρωτήσω τους Παλαιστές. Ναι. Μου είπαν ότι πάλευες με ένα μπουκάλι ουίσκι και με δυο δεμέστηκες. Εσύ παλεύεις με τα δέντρα. Ο καθένας πήγε από τώρα μισό ώρα. Καλησπέρα Γρηγόρη. Ενημέρωσε τον κύριο Ρατόπουλο ότι όταν έπεσε ο Άρης, ο Ζαβέλας είπε ευτυχώς που δεν άξιζε να βρεθούμε εδώ. Αυτό ρε φίλε, συγγνώμη, ρωτάω κάτι. Τους δίνει το δικαίωμα να του βρίζουν τη μάνα. Όχι, άλλο είπε. Είπε αυτό ο Τζαβέλας. Πάρα πολύ ωραία. Ωραία. Εσείς τη μέρα που θάφτηκε το παιδί, είχατε όρεξη να βρίσετε τη μάνα του. Πού είναι ο σεβασμός δηλαδή. Μην μου πεις για καμιά ανακοίνωση οργανωμένων. Τα είπαμε αυτά, ρε. Τέλος. Καθάρισαν αυτοί από μένα. Πάντως εσείς απαγορεύεται να μην ακούς ντραπ. Διάλειμμα. Ο Στέφανος από την Νίκαια γράφει: Γρηγόρη και Κώστα, δεν ξέρω αν έχει υποθεί, γιατί τώρα έβαλα στο ίντερνετ το σταθμό. Για τον Ξηροκώστα που είχαν βάλει πανό με αναπηρικό καροτσάκι, που μόνο κάποιος άπιος στην ψυχή μπορεί να το κάνει αυτό. Δεν εξεφτύλα των οπαδών του Άρη, ο Τζαβέλας πείραξε. Με τον Ξηροκώστα. Λέει: Για τον Ξηροκώστα, ναι. Που τότε που είχε γίνει το ατυχέ συμβάν που του είχαν. Δεν φταίνε οι Αριανοί γι' αυτό. Η αστυνομία αυτή. Ήμουν στο μάτς. Η αστυνομία. Το 1993. Ναι. Λοιπόν, τους είχε στριμώξει πάνω στην κερκίδα. Ήμουν στη θύρα 2. Πέφτανε κοτρώνες. Εγώ είχα πάει με ένα φίλο μου έτσι, μεγαλύτερο σε ηλικία. Ήμουν 25 χρονών. Και τον Αντωνίου το συγχωρεμένο. Οι αεξίδες ήταν μαζεμένοι στη θύρα 1. Και πέφτανε κοτρώνες. Πετούσαν κοτρώνες οι αεξίδες εκεί που ήμασταν εμείς. Στη θύρα 2. Και οι άλλοι του Άρη πετούσαν κοτρώνες εκεί που ήταν οι αεξίδες. Από κοτρώνα δεν έγινε το τραυματισμό. Γιατί εγώ έφαγα μια κοτρώνα και επειδή ήμουν πιο νέος, είχα πιο αντανακλαστικά, έσκυψα και την έφαγε ένας άλλος, άνοιξε το αλλού το κεφάλι. Δίπλα μου. Λοιπόν, το κάνανε οι αστυνομικοί, άρα δεν φταίει ο Άρης. Τώρα, αν οι Αριανοί βάλανε ένα πυρικό καροτσάκι, πώς το λένε, σε φωτογραφία δεν το ξέρω. Σε πανό δεν το ξέρω. Ούτε εγώ το αν το κάναν, αν το κάναν, δεν το ξέρω. Όχι κατάπτυση, για κλωτσιές. Εννοείται. Είναι άρρωστο μυαλό όποιος το κάνει αυτό. Λοιπόν, είχαμε την επίσκεψη του κυρίου Γεραπετρίτη στην Ελβετία για να μιλήσει με την UEFA για τα θέματα της βίας και τι θέλει να κάνει η κυβέρνηση. Πήγε ο Γεραπετρίτη στην Ελβετία να λύσει το πρόβλημα της βίας στην Ελβετία. Σοβαρά μιλάς. Φυσικά έγινε. Τι μου λες. Είναι ένα γεγονός. Συγκινήθηκα πολύ. Δεν είπα να συγκινηθείς. Άλλο θέλω να καταλήξω. Να καταλήξω. Πήγε στην Ελβετία ο Γεραπετρίτη. Να καταλήξω. Ναι, είχαμε εφόδους της ελληνικής αστυνομίας σε όλους τους συνδέσμους σε Θεσσαλονίκη και Αθήνα. Σοβαρά μιλάς. Συγκινήθηκα πες την Είχαμε ναι. Πλέον ναι. Και την εμπλοκή της ΕΕΠ. Η ΕΕΠ. Όπω η ΕΕΠ. Συγκινήθηκα και με την ΕΕΠ. Ναι. Περίμενε. Πιστεύεις σταμάτα ότι... Σταμάτα λίγο να μιλήσω. Σταμάτα λίγο. Πριν 10 μέρες ένας φίλος μου προσωπικός και η τιμή που είναι φίλος μου. Ένας γιατρός πολύ δυνατός, ο γιος του παίζει στον Άρη, στην ΚΑΠΑ 19. Πέφτανε πάω Κάρης και έλυσε ο Άρης 3-2, στην ΚΑΠΑ 19 και μετά μια εβδομάδα πήγε να διασκεδάσει σε κάτι γενέθλιο ενός φίλου του στα Φαμολαδάλια εκεί κάτω. Λοιπόν, τον αναγνώρισε μια ομάδα παοξίδων και τον σακάτεψαν στο ξύλο 6 άτομα. Τον πέταξαν εκεί στη γούρνα που έχει εκεί μια γούρνα. Δεν ξέρω αν έχει πάει στα Λαδάδικα. Έχει πάει στα Λαδάδικα, ναι. Ποιο δεν έχει πάει, Ρίσκο. Σε ρωτάω, μα ξέρει τη γούρνα. Φυσικά. Πού είναι η γούρνα. Στην πλατεία. Στην πλατεία. Ωραία. Εγώ τα Λαδάδικα δεν τα γουστάρω, τα συγχαίρω. Δεν μ' αρέσει εκείνη. Κάποτε μ' αρέσαν. Δεν μ' αρέσουν τα Λαδάδικα. Κάποτε μ' αρέσαν. Κάποτε τον αρέσαν. Το χτυπήσα και τον αφήσανε μόρφη εκεί. Εγώ το είπα. Σε ραδιόφωνο, τηλεόραση, ίντερνετ και σε. Δηλαδή, σε δύο τηλεοράσεις, στο ίντερνετ και σε δύο εκπομπές ραδιοφωνικές. Δεν νομίζω στην Ελλάδα να κάνει κανένας περισσότερες εκπομπές από μένα. Δηλαδή,
2 το πρωί, 1 το απόγευμα τηλεόραση, 1 το βράδυ και ίντερ. Κανένα δεν κάνει. Δεν νομίζω. Αν κάνει κάποιος, να με συγχωρεί. Κανένας από την ΕΕΠ δεν έδωσε σημασία, κανένας Μητσοτάκης δεν έδωσε σημασία, καμιά αστυνομία, κανένας δικαστής, κανένας εισαγγελέας. Αν είχες κράτος σοβαρό, την ίδια ώρα ο εισαγγελέας θα πρέπει να διατάξει, πώς το λένε, έρευνα. Την ίδια ώρα η εφημερίδα, το ραδιόφωνο, οποιοδήποτε ασχολείται με αυτά, έπρεπε να το έχει πρωτοσέλιδο. Έξι αλυταράδες δίραν έναν. Το κάναμε. Σε ρωτάω, σε απάντησε. Το έκανε η αστυνομία. Όχι. Το έκανε ο εισαγγελέας. Όχι. Το κάναμε εμείς. Το είπα εγώ μια φορά, πέρασε τα ψηλά. Έγινε θέμα. Όχι. Έπρεπε να σκοτωθεί κάποιος για να σηκωθεί η ΕΕΠ, για να μην έχει ο Μητσοτάκης πολιτικό κόστος. Ναι. Δηλαδή. Άσε με, πάμε παρακαλώ. Δεν συγκίνει τον κόσμο τώρα. Δεν είπα να συγκινηθεί κανείς. Πιστεύεις ότι γίνεται η αρχή για να διαδοθεί. Καμιά αρχή. Θα πάνε τα κανάλια, θα πούνε ενδιαφέρεται η πολιτεία, η ΕΕ και τα λοιπά. Και μετά 15 μέρες θα μας ξαναδέρουν οι χούλιγκανς. Στην Ελλάδα. Αν ήμασταν στην Αγγλία, στο Βέλγιο, σε μια άλλη προηγμένη χώρα, κάτι θα γινόταν. Σε αυτό το μπουρδέλο δεν νομίζω να γινόταν κάτι. Αυτό εκτιμώ εγώ. Το μόνο που μπορώ να κάνω είναι να εύχομαι να βγεις ψεύτης. Δεν μπορώ να κάνω. Να έρχεσαι να βγω ψεύτης. Αυτά έχουν ξαναγίνει. 40 χρόνια ακούω από το 80-81 να καταπολεμήσουμε τη βία. Και όταν ήρθε ένας νόμος, σκληρός νόμος ορφανού, δεν βγάλαμε τον ορφανό βουλευτή και βγάλαμε τον Ιωαννίδη. Για να μην κλάψουμε άλλο άλκη. Α, θέλετε τα κόλπα τώρα να μην κλάψουμε. Δεν συμφέρει ρε, να σταματήσουν οι σύνδεσμοι και όλο αυτό εδώ. Είναι παραοικονομία, δεν το καταλαβαίνει. Δεν υπάρχει δεσυφέρεια, γιατί αλλιώς... Έχει ναρκωτικά μέσα, έχει μπραβιλίκια μέσα, έχει 1000 μέσα. Πώς θα το σταματήσεις αυτό, εγώ σου λέω το σταματάς. Αυτοί όλοι που πάνε στους συνδέσμους τουλάχιστον, εγκληματίες, θα γίνουν και αυτοί, χειρότερα θα είναι. Δηλαδή θα κλείσουν οι σύνδεσμοι. Αυτοί που είναι στους συνδέσμους θα βγουν έξω, μαχαιρώνουν ένας τον άλλο, χειρότερα θα είναι. Αν δηλαδή το δεις κοινωνιολογικός, αν βγάλεις ένα κοινωνιολόγο, αυτά θέλω από τα ραδιόφωνα. Βγάλε ένα κοινωνιολόγο επιστήμονα. Πες ένα δω οι κοινωνιολόγοι. Αν κλείσουμε το συνδέσμο, αυτοί που είναι οι άνθρωποι εκεί μέσα, οι παραβατικοί έτσι και τα λοιπά, τι θα γίνει. Όχι, πες μου, τι θα γίνει. Θα δημιουργηθεί καλύτερη η ζωή ή χειρότερη. Πού θα πάνε όλοι αυτοί οι παραβατικοί. Ρωτάω. Εγώ να σου πω κάτι. Ρωτάω. Είπες κάτι. Ένα λεπτό. Μπορεί να ανοίξει 5 εργοστάσια στη Βόρεια Ελλάδα ο Μητσοτάκης να τους πάρει να δουλεύουν οι άνθρωποι. Επειδή είναι άνεργοι, να τους δώσει ένα αξιοπρεπές μεροκάματο και μια αξιοπρεπή ασφάλιση κτλ. Να μην είναι εξέπαρκοι. Δηλαδή, αυτό είναι κοινωνιολογικός. Όλα αυτά τα παιδιά 18, 19, 20 χρόνια, 22, 23 που καταφεύγουν στον χουλιγκανισμό, δεν είναι κάτι καλό να τους προσφέρει και το ελληνικό κράτος πριν καταλήξουν να γίνουν δολοφόνοι ή ξέρω εγώ παραβατικοί. Πριν καταλήξουν να γίνουν, τι τους δίνει. Τι τους δίνει, δουλειά, τους δίνει μόρφωση, τι τους δίνει το κράτος αυτό. Εγώ δεν τους δικαιολογώ, αλλά από την άλλη μεριά είναι νέοι άνθρωποι και αυτοί, οι οποίοι λένε και μας παραδώσατε μια κοινωνία η οποία, εντάξει τώρα είναι και λίγο δύσκολη θέση εμάς των 50 άριδων να βρίζουμε τους 20 που είναι χούλιγκας, γιατί εμείς τους παραδώσαμε ένα άγριο κράτος, η γενιά η δικιά μας. Δεν μπορεί να σηκώνει το χέρι 50 στον 20χρονο. Επειδή έγινε αυτό το πράγμα γενικότερα. Δεν μπορεί να βγάζει ο καθηγητής τον άλλον επειδή το φουστανέλα έξω θα τον βρίζει. Θα φτάσουμε εκεί. Δεν γίνεται. Δηλαδή τη νεολαία που φτάνει εκεί, κάποιος πενιντάρης σαν και εμένα, λακαμάς και σαν και εσένα, κάποιος ιδιοκτήτης, ξέρω εγώ, site, εφημερίδας ραδιοφόρου, κάποιος παραγωγός σαν και εμένα, σαν και εσένα, κάποιος πολιτικός, σαν και εμάς που βγάζουμε πολιτικούς, κάποιος έχει παραδώσει μια κοινωνία. Δεν παραδώσε μια υγιή κοινωνία στους δολοφόνους που τους λέμε για να πούμε ότι τη χάλασαν αυτή την κοινωνία. Αυτό θέλω να καταλήξω εγώ. Όλοι φταίμε. Τους παραδώσαμε ένα άγριο κράτος και το οποίο συνεχίζουν αυτοί να το κάνουν αγριότερο. Δεν μπορούμε εμείς να δώσουμε το παράδειγμα. Γιατί δεν μας παίρνει. Εμάς δεν μας παίρνει να δίνουμε συμβουλές και να αναθεματίζουμε και να αφορίζουμε. Γιατί αν θέλαμε κι εμείς, θα το σταματούσαμε. Ένα. Δεν ξέρω αν είσαι αντίθετη άποψη. Όχι, δεν λέω αντίθετη, ίσα. Αλλά λέω το αυτονόητο.
Αν πέρα από αυτούς οι οποίοι δολοφονήσαν τον Άλκη, μαζέψουν και αυτούς οι οποίοι την πέσαν στον ποδοσφαιριστή του Άρη, μαζέψουν και αυτούς οι οποίοι κυνηγήσαν το παιδί στο Μακεδονία Παλάς. Μαζεύουνε, σου λέω εγώ. Μαζεύουνε. Πλάκα μου κάνεις. Θα τα κάνουν. Αυτοί το, μέχρι τώρα νομίζαν ότι έχουν ασυλία. Δεν το σκεφτούν. Ο Κούγιας. Ο Κούγιας. Για να πάμε στην κοινωνία τη δικιά μας. Ο Κούγιας έκανε μια ερώτηση. Πού βρήκε η οικογένεια αυτού που είναι χαμηλού οικονομικού επίπεδου τόσα λεφτά για τα δικαστήρια, πού τα βρήκε. Μπορεί να μας απαντήσετε εκεί Θεσσαλονικής. Πού τα βρήκε τα λεφτά. Εγώ τον Κούγια τον έχω σε μια εκτίμηση. Όχι στο ποδόσφαιρο όμως, στην πορεία του και τα λοιπά, μια διαχρονική. Μπορείτε να μου απαντήσετε που βρήκε τα λεφτά. Λέω Κούγιας, εσύ μπορεί να μας απαντήσεις. Πού να ξέρω. Ξέρω. Α, πού να ξέρεις. Ψάξε να βρεις. Η ΑΕΠ ξέρει. Εκεί που ψάχνει και βρίσκει. Απαγορεύεται να μην ξέρει η ΑΕΠ. Η ΑΕΠ δεν ξέρει. Η ΑΕΠ ξέρει πότε πηδήξαμε εμείς τελευταία φορά το βράδυ. Ή που πήγαμε εκδρομή ή που τη συναλλαγή έχουμε κάνει. Τα πάντα ξέρει. Δεν ξέρει αυτή η στιγμή πώς. Εγώ άμα κάνω μια ατασταλία δεν ξέρει τα πάντα ξέρει. 100%. Καλησπέρα, καλά ρε Γρηγόρη. Δεν φιλτράτε τα μηνύματα που διαβάζετε. Πού το είδα το πανό με το ανεπηρικό καροτσάκι. Δηλαδή, αν στείλω εγώ, έβγαλε μια εξίδε πανό με μαχαίρι που έγραφε καλά να πάθει Άλκη, χωρίς να σου στείλει φωτό, θα το πιστεύει και να το βγάλει στον αέρα. Είπαμε, δεν το υιοθετούμε και δεν ξέρουμε αν έχει γίνει. Το είπαμε. Δεν το είπαμε ξεκάθαρα. Ο 704 προσπαθείτε με έντοχο τρόπο να του βάλετε όλου το ίδιο τσουβάλι. Όχι. Έλεω, φτάνει. Οι δολοφόνοι είναι από τη μια μεριά τα τελευταία χρόνια. Πέστε ότι έγινε. Τι έγινε με τον Τόσκο, ποιοι ήταν οι δικηγόροι του και από ποια ομάδα ήταν. Ίσα και όμοια, όλοι και πέστε καθαρά. Ποιοι ήταν οι δικηγόροι, ποιος ήταν ο δικηγόρος του Τόσκο, ποιοι ήταν. Από πού, ποια ομάδα τους κάλυψε, ποιος. Για να λέτε. Υπονοεί ότι είναι από τον ΠΑΟΚ, αν τους έβαλε πέρα. Όχι από εδώ, όχι από τον Αστέρα Εξαρχείων. Εσύ το ξέρεις ότι είναι του ΠΑΟΚ. Για ρώτα τους ρεπόρτερ. Ξέρεις. Ρώτα τους. Εγώ ρωτάω. Ρώτα τους να σε πούνε, ποιος. Ρώτα, μάθε για να σε πορτάζει. Εσύ τι έχεις μάθει. Εγώ έχω μάθει, ναι. Το είπες. Τι το είπες. Δεν απαγορεύεται αυτό. Μάθε να το πεις. Μα δεν το γνώριζα. Δεν το γνώριζα αυτό πράγμα. Ή ο ΠΑΟΚ είναι η μόνη ομάδα που έχει... που καλύπτει χούλιγκαν. Βοηθήσει. Βέβαια. Όλοι έχουν κάνει. Εγώ έχω μαλώσει το 1990 ψέματα. Το 2000 με έναν εκπαιδευτικό, μεγάλη φασαρία είχε γίνει. Ήμουνα με το Σταντιγάκη δούλευα και αυτός ήταν να πούμε εκεί καθηγητής που ήταν τα θέματα κτλ. Και εγώ ήμουνα επιτροπή εκεί με τα φύλλα τους μαθητές στο Λίβιο Ντούπας και λέει πας κοντά στο Super 3 μου λέει το 2000 αυτό κτλ. Εσύ τι είσαι ρε του λέω. Εγώ λέει αυτό κτλ. Και μου κάνουμε την κουβέντα. Και στην Κρήτη είχε γίνει μια φασαρία, χοντρή τότε, από ό,τι θυμάμαι με τον Όφη. Είχαν πιάσει 3-4 σούπεράδες της εποχής εκείνης, το 2000, και είχε βγάλει η ΠΑΕ, αυτό να τους βγάλει έξω. Και λέω, προωθείς τη βία, του λέω. Λέει και εσύ την προωθείς τη βία, λέει, γιατί λέει, φέρνει ένταση στις εκπομπές. Μπορεί, λέω κι εγώ. Θα το κάνω και να είναι λάθος μου. Βεβαίως. Αλλά λέω, τι δεν είναι σωστό αυτό. Όλοι έχουμε την ανάλογη ευθύνη. Όλοι έχουμε την ανάλογη ευθύνη. Και η ευθύνη μιας ΠΑΕ είναι μιας εταιρείας όταν για κακουργηματικές πράξεις πηγαίνει και δίνει βοήθεια νομική στους σε δολοφόνους. Μπορεί να μην είναι δολοφόνοι, δεν είναι όλοι δολοφόνοι, είναι παραβατικοί. Ναι. Το πράγμα ξέφυγε. Οπότε, εδώ υπάρχει θέμα και μιλάω για όλες τις ομάδες. Ξέρω όλες οι ομάδες το έχουν κάνει, όλες. Μηδενός εξαιρουμένου όλες το έχουν κάνει. Δεν είναι μόνο ο ΠΑΟΚ, δεν είναι δηλαδή ο ΠΑΟΚ ένοχος μόνο, αν το έχει κάνει. Όλες οι ομάδες και όλοι οι μεγάλοι παράγοντες ποδοσφαίρου το έχουν κάνει. Έχουν δώσει βοήθεια νομική. Δεν είναι ψέματα δηλαδή, δεν είναι κάτι το οποίο δεν το ξέρει ο κόσμος για να πούμε αχ τι λέτε μεσημεριάτικα. Είναι δεδομένο. Ρώτα λοιπόν τους, πώς τους λένε, τους ρεπόρτερ,
Να μάθεις, άμα δεν ξέρεις εσύ. Αν δεν ξέρεις εσύ, αν φοβάσαι. Τι να και λίγο χέστης, να πω. Ναι, ναι, πήρα από σένα. Αν ο δικηγόρος στην υπόθεση Τόσκο είναι προσωπικός δικηγόρος μεγάλο παράγοντα. Στην υπόθεση της οπλοφορίας, όταν έκανε μπούκα στο γήπεδο. Αν ο δικηγόρος του Τόσκο, δηλαδή, είναι ο ίδιος με τον κυρίο Σαββίδη, στην υπόθεση με το όπλο, αν είναι ο ίδιος. Αν είναι ο ίδιος. Πρόσεχε τώρα μέχρι που φτάνει η σύψη. Έβγαλε ο Γιώργος ο Βούρος έναν, ο οποίος κράτησε την ανωνυμία του και είπε ότι είναι εντολές που δεχόμαστε από τους ανωτέρους, γιατί όταν σταματήσουν να εργάζονται στο σώμα, αναλαμβάνουν θέσεις ΠΑΕ και είμαι απόλυτη σε αυτό που λέω και μου έχει τύχει πολλές φορές σαν περιστατικό. Μου είχε πει ανώτερος μου ότι αν συνεχίσουμε θα βρεθούμε και οι δύο στο σουφλί. Μαζί με τα νερά είχαμε βρει καπνογόνα αλλά και πιστόλια ευθείας βολής. Ήμουν παρόντας στο περιστατικό και είχα παρακολουθήσει την ομάδα στα αποδυτήρια γιατί είχα δεχτεί την εν λόγω εντολή. Εκείνη την ώρα ήρθαν τρεις οργανωμένοι φίλοι της ομάδος και πήραν τα σακίδια από τα αποδυτήρια για να τα παραλάβουν. Ενώ εμείς δεν είχαμε καμία εντολή για να αντιδράσουμε. Και προσθέτει, είναι πολλά τα συμφέροντα που παίζονται, ακόμα και αν θυμόσαστε, όταν ανέλαβε ο κ. Σαββίδης τον ΠΑΟΚ, πήραν αναπόστρατο στην ομάδα του. Ίδιο συμβαίνει και σε ομάδες μπάσκετ και σε άλλες ομάδες. Αλλά ρωτήσει τους γονείς του φερόμενου δολοφόνου που συνέλαβαν οι αρχές, γιατί όλα ξεκινάνε από το σπίτι, γιατί αυτός ο 23χρονος μπορεί να μην είχε την πρόθεση να σκοτώσει, αλλά κάτι είχε γίνει στο παρελθόν στο σπίτι του που τον έκανε τόσο βίο και τον εξόδεσε να ασκήσει τόση έντονη βία. Ενώ υπογράμμισε, είμαι από την ημέρα που ξεκίνησε η λειτουργία της υπηρεσίας αθλητικής βίας, δεν έχει υποπέσει την αντίληψή μου περιστατικό που οι αστυνομικοί έχουν εισχωρήσει στους συνδέσμους. Για εμένα πρέπει να εφαρμοστεί ο νόμος Στάτζερ. Όταν πάω για υπηρεσία, φοβάμαι μην μου έρθει κανένα τούφλο και πρέπει να κλείσουν τα γήπεδα χθες. Η σύψη δεν έχει τελειωμό. Δηλαδή, αυτός ο άνθρωπος, όταν δεν θέλει να πει το όνομά του και ανώνυμα κάνει αυτή την καταγγελία, εμείς τι να προσθέσουμε και τι να αφαιρέσουμε. Είναι μαγιά του ραδιοφώνου που χτυπάει το χέρι στο τραπέζι και στο μαχαίρι. Είναι μαγιά του μπούζου. Θέλω να το πω, είμαι Αθήνα. Με πληροφορήσανε, έκανε μια δημοσιογραφική μαγιά ο Μπούσος. Αυτό για μερικούς που λένε ότι το Μετρόπολης εκεί ήταν. Το Μετρόπολης έχει τα αρχή. Έχει αρχή, πώς να σου το πω. Έχουμε κάνει και λάθη οπωσδήποτε όλοι μας. Αλλά έχει τα αρχή. Αυτό εδώ είναι μεγάλη μαγιά του Μπούζου και του ιδιοκτήτη να βγει. Γιατί μπορούσε να πει, δεν το βγάζουμε. Είναι μεγάλη μαγιά. Γιατί αυτό τι σημαίνει. Τι σημαίνει. Ότι ο άλλος απάνω είναι οικογενειάρχης, το αφεντικό μας, έχει ήθος, πώς το λένε παιδί μου, έχει οι αρχές ρε παιδί μου, πώς να το πω, δεν το κάνω, σπάνια θα κάνω εγώ καλή κουβέντα να πω. Αυτό δηλώνει ότι έχει αρχές το αφεντικό επάνω, έχει αρχές. Και ο Μπούζος, μα τον βρίζουν, όπως μας βρίζουν όλους, έχει αρχή. Αυτό για να το βγάλεις, θέλει αρχή. Τα λέω, τα υπόλοιπα μην φάμε κανένα πρόστιμο. Και μας ακούνε και μικρά παιδιά και δεν μπορώ και νιώθω και υπεύθυνος, δεν το ξέρα. Πραγματικά ζητώ συγγνώμη από τους γονείς, δεν το ξέρα. Προσωπικά ζητώ συγγνώμη. Δεν περίμενα ότι την εκπομπή ή εμένα με παρακολουθούν παιδιά 7-8 χρονών. Από τότε σταμάτησα ή τέλος πάντων περιόρισε πάρα πολύ τον ασχημονό. Γιατί ένιωσε ευθύνη. Όταν με σταμάτησε πριν κανένα τρίμηνο μία μητέρα, ερχόταν εδώ στα Κωνσταντινοπολίτικα έμενε και έφερε το παιδάκι της στο σπίτι, παιδί μου. Και λέει, Νικολάκη το λέγανε το παιδί, πώς το λέγανε. Αυτός είναι λέει ο κύριος λέει, που ακούει ο μπαμπάς το πρωί και εγώ από το μεσημέρι. Όταν είδα το παιδάκι ότι είναι 8 χρονών και το χαιρέτησε και τα λοιπά και να βγουν μια φωτογραφία, εκεί πάγωσε το αίμα μου. Όπως βρίζει ρε βλάκα τον εαυτό μου. Σε ακούν 8 χρόνο παιδιά. Δηλαδή έχω ένα κουσούρι, το πω από τον πατέρα μου, ήταν αθυρόστομος ο πατέρας μου και εκρηκτικός χαρακτήρας, όχι τόσο όσο έχω βέβαια. Εκεί ένιωσα την ευθύνη και ένιωσα μεγάλη ευθύνη και από τότε, ειδικά μετά, πριν 3 μήνες, λέω πρέπει τον παρορμητισμό μου καμιά φορά που ξεφεύγω στο λεξιλόγιο γιατί και εγώ δεν μεγάλωσα με γαλλικά. Μια στη λιμάνα μου στο γαλλικό κολέγιο και με διώξαν με τις κλωτσιές από εκεί. Καλό ήταν. Άντε βρε κρύε. Αχάν. Κρύε. Κρύε. Αχάν. Κρύε. Τι κρυάδα τώρα. Αχάν.
Αυτά τα κάνω Βέγκο. Το Βέγκο μιμήσει. Αν χάν. Και εσύ μιμήσει. Απλά εσύ το κάνει επιτυχημένα. Τι πράγμα είσαι, παιδί. Λοιπόν. Όταν μιλάμε. Λιώσουμε, λοιπόν. Στάσου λίγο, ρε. Αυτό είναι σοβαρό αυτό. Άρα λοιπόν μα ακούμε παιδιά 8 χρονών. Δεν πάει να στέλνει τη βία. Στέλνει στο γυμναστήριο. Αυτό που έγινε με το δάσκαλο. Στο γυμναστήριο. Το στείλει στον αθλητισμό οπωσδήποτε. Να μάθει να αυτοάμυνα, Krav Maga. Να μείνεσαι, να μπορεί να υπερασπιστεί τον εαυτό σου. Δεν κακό. Δεν κακό. Έχουμε ευθύνη μεγάλη. Τεράστια. Αλλά αυτό που έγινε, αυτό που έκανε ο Μπούζος σήμερα, ανέβηκε πολύ στην εκτίμηση πολλών. Ας βγήκε ο άλλος ανώνυμα. Ο άλλος βγήκε, φοβόταν ο άνθρωπος. Μιλάμε για την απόλυτη σύψη. Μου στέλνουν τώρα μηνύματα. Τώρα, ώστε. Δακρύσα με λέει για αυτά που λες για τον Μπούζο. Λοιπόν. Εντάξει, είναι σκληρή. Είναι σκληρή η δουλειά μας. Δακρύσαμε, λοιπόν, λέει, δακρύσαμε για αυτά που λες για τον Μπούζο. Μόλις είπε για το στρατηγό της ΠΑΕ, κατευθείαν άλλαξε θέμα. Λοιπόν, και εμείς που ακούμε χρόνια, ξέρουμε πολλά πράγματα. Γιατί η πόλη είναι μικρή και τα λοιπά. Είναι εξαγριωμένος ο κόσμος. Η κοινή γνώμη είναι εξαγριωμένη. Δύσκολα να την επαναφέρεις. Και είναι καλό που έχει η κοινή γνώμη δυσκολία. Ότι σε δυσκολεύει πάρα πολύ. Όχι, είναι καλό που έχουν αφυπνιστεί οι πάντες. Τώρα όμως που λέει μήνυμα μια φίλη μας, Χριστίνα, δεν από το επιθετό της, για να λέει εδώ. Όσοι και όσες πηγαίνετε στις λαϊκές, μεγάλη προσοχή, λέει η κυρία. Κυκλοφορούν με μαχαίρια και κλέβουν ασύστολα. Μαζί με μένα κλέψανε, λέει, και άλλα 6 άτομα σήμερα. Πραγματικά από το Θεό να το βρείτε, σκουπίδια της κοινωνίας. Ρεύος μας αντελώ και με ευκαρπία. Μιλάμε για Far West. Άμα κυκλοφορείς εκεί, μπορεί να σε κρέψουν το νεφρό και να το πουλήσουν σουβλάκι και σουτζουκάκια στο κάτω. Δεν μιλάμε για σύψη. Ο αφραγκοϊός. Ναι, άστα ήταν αφραγκοϊός. Ο αφραγκοϊός θα έπαιρνε αυτά τα αποτελέσματα οπωσδήποτε. Τα περιμέναμε. Και αυτά που γινόταν με τους συνδέσμους, 10 κουκουλόφοροι παπαράνε έναν, κάποια στιγμή φοβόμουν ότι θα έχουμε νεκρό. Και περισσότερο φοβόμουν ότι θα γιατί θα μας εκτυπήσουμε τα λοστάρια και τα κράνη και τα μαχαίρια. Δύσκολα τη γλιτώνεις. Άλλο να σε εκτυπήσει με τα χέρια κάποιος, να σε ρίξει κάτω και να φύγει. Εντάξει, πας εκεί, βάζεις λίγο νερό στα μούτρα, σου ξέρω εγώ και τα λοιπά. Λοιπόν. Έχουν ξεφύγει. Και έχουν μπει και έχουν μπει πολύ αλλοδαποί. Η βία έχει ανέβει με τους αλλοδαπούς. Και οι κομμουνιστές ας κάτσουν στην πάντα τώρα. Ας κάτσουν στην πάντα οι κομμουνιστές. Μην με αρχίσουν ιστορίες. Η βία στην Ελλάδα έχει αυξηθεί πολύ με τους αλλοδαπούς. Γεωργιανούς, Ρώσους, στο διάλο είμαι. Αλβανούς, ιστορίες. Δεν ρατσιστικό, είναι καταγραφή γεγονότων. Λοιπόν. Όχι εμείς είμαστε καλύτερα φρούτα, οι Ελληναράδες. Βαλκάνοι είμαστε κι εμείς. Όταν μπήκανε ειδικά αυτές οι αδελφοποιήσεις. Ναι, αυτά είναι. Λοιπόν, όταν μιλάμε για Τζιμ Παντελόνια, μία εταιρεία μας έρχεται πρώτη στο μυαλό, η Red Rock φυσικά, μία εταιρεία με μεγάλη παράδοση και εμπειρία στο κλασικό ανδρικό τζιν από το 1975. Ρούχα επώνυμα, ξεχωριστά, με εξαιρετική σχέση ποιότητας τιμής για όλη την οικογένεια. Ανδρικά παντελόνια τζιν και μπουφάν τζιν σε πολλά σχέδια και σε όλα τα μεγέθη. Και υπερμεγέθη γιατί η Red Rock δίνει τους πάντες. Πώληση κεντρική σε όλη την Ελλάδα και λιανική από το φυσικό κατάστημα στο πρώτο χιλιόμετρο Αθηνθένης με τηλέφωνο επικοινωνίας στο 2310 310 041. Για παραγγείλεις σελίδα μου στο Facebook Red Rock Jeans, Red Rock κυριαρχεί στο ανδρικό κλασικό τζιν. Στέλνει ακροατής μήνυμα. Τι λέει? Και μου λέει, όντως είχε ανέβει το πανό. Αυτό εδώ που? Για τον Ξηροκώστα. Το ναι. Αλλά αμέσως μετά ο Super 3 ναι. Είχε ζητήσει συγγνώμη με ανακοίνωσή του. Εμείς δεν λέμε ότι απλά αυτός που το έκανε, ο μεμονωμένος ρε παιδί μου, δεν μπορεί τώρα οι οργανωμένοι σαν οργανωμένοι να βγάλουν τέτοιο πάνω, ο μεμονωμένος. Εγώ ο μεμονωμένος, ας πω. Πόσο άλλο το μυαλό μπορεί να έχει. Να χαρεί δηλαδή που άλλος από το καρέμινε στο καροτσάκι, να πω επειδή είναι άλλη ομάδα. Δηλαδή αυτή είναι αρρώστια ρε παιδί μου, είναι άρρωστο το μυαλό. Δεν μπορεί να χάρει ρε παιδάκι μου, εμένα με έχουν πει χιλιάδιο, με έχουν κάνει χιλιάδιο. Άμα αρρωστήσει ο άλλος,
Δηλαδή δεν μπορώ να πω μέσα από την καρδιά τη δικιά μου την ψυχή μου καλά να πάθει. Δεν μου βγαίνει. Που μου έχει κάνει, μου έχει πει, μου έχει ράνει. Δηλαδή θα πω, δεν βαριέσαι ο άνθρωπος, ξέρω εγώ. Δεν μου βγαίνει. Που σε προσωπικό επίπεδο με έχουν κάνει πράγματα. Και άμα πάθει κάτι, λέω κρίμα, είναι που μπορεί να βοηθήσω κιόλας. Το λέω και το πιστεύω. Πού να τον κάνω τώρα τον άλλο που δεν μου κάνει κάτι να το χτυπήσω ή να χαρώ ή να τον σκοτώσω ή να τον μαχαιρώσω. Δηλαδή, αυτό το συνέστημα για να το έχεις. Δεν ξέρω τι βιώματα μπορεί να έχεις, τι προσωπικά βιώματα, τι παιδικά βιώματα. Δεν μπορεί πάντως να είναι φυσιολογικά όλα αυτά, να πας να φας του άλλου νου. Δεν είναι φυσιολογική συμπεριφορά. Ας βγουν και ψυχολόγοι και ψυχιατροί και νοημολόγοι που είναι και επιστήμονες να μας πούν πέντε πράγματα. Δεν είναι κακό. Ο Γιώργος, ο Μπούζος, ξέρω εγώ, τα παιδιά, τα επόμενα που κάνουν, να βγάλουν επιστήμονες. Ένα κοινωνιολόγο να βρούμε, ένα καλό. Ένα ψυχολόγο να μας πούν τι είναι αυτό τώρα. Από πού μπορεί να οθείται αυτή η συμπεριφορά. Να το δούμε από την κοινωνική, την κοινωνιολογική και την ιατρική πλευρά. Διαβάζω ένα μήνυμα και πάμε σε διάλειμμα. Δεν μπορεί να βγάλω εγώ ένα πανό να το φτιάξω όλη τη νύχτα με το αναπηρικό καροτσάκι. Δηλαδή δεν είμαι καλά. Δηλαδή, ψυχικά πρέπει να μην είμαι εντάξει. Άκου το μήνυμα. Ναι. Καλησπέρα Γρηγόρη και Κωστή. Καλή εκπομπή. Ακούω του σταθμού σα 12 χρόνια τώρα και 12 χρόνια την εκπομπή σα. Και σήμερα σε μια ραδιοφωνική εκπομπή στις 10 με 12, στον Πάγκο και το Ζαΐρι δηλαδή, έστειλα ένα μήνυμα διαμαρτυρίας γιατί η παραγωγή της εκπομπής αποκαλούσαν παιδιά τους οργανισμούς, τους οργανωμένους οπαδούς θέλει να πει, και πως δεν είναι όλοι οι ίδιοι, και πως δεν είναι όλοι οι ίδιοι όταν η σύνδεση είναι στέκια ανομίας και παρβατικότητας. Δεν ξέρω αν βλέπουν η παραγωγή αυτή τι βγάζει η αστυνομία από τα στέκια τους. Οι υποκριτές αυτοί, έτσι τους αποκαλεί, μου απέφθηναν με έντονο τρόπο και μου ζήτησαν να μην ξαναστείλω μήνυμα στην εκπομπή τους. Κύριε Μπούζο, κάνει ο σταθμός προσπάθεια να μπει τέλος στην αιματοχυσία αθώων παιδιών. Και κάποιοι εκεί μέσα χρησιμοποιούν το χάπι, πρέπει να φύγουν άμεσα. Αντώνη, είσαι πολύ άδικος, γιατί όντως δεν είναι όλοι οι ίδιοι. Όντως δεν είναι όλοι. Δεν μπορούμε να τους βαλιάζουμε τους πάντες. Αυτό σου είπανε. Πάμε σε διάλειμμα και επαναρχόμαστε. Μετρόπολης 95,5 σελίδα μας στο Facebook ή στο ποστάρισμα της σημερινής εκπομπής. Λέει ο Κωνσταντίνος, ένας ο Άγιος Παΐσιος και ένας ο Άγιος Μπούζος. Θα μας χαδεύσει Δραπτόπουλε. Γιατί. Είναι προκατηλημένο, φίλε. Καταρχήν, είναι δημοκρατία, τα διαβάζουμε όλα, δεν προσβάλλω. Εννοείται. Εγώ δεν αγιοποίησα κανένα. Απλά είπα, μ' άρεσε, είναι μαχητική η δημοσιογραφία σε αυτό το κομμάτι. Δηλαδή, πάει δυναμικά. Δηλαδή, μ' αρέσει να πηγαίνουμε δυναμικά. Και ας έχουμε κόντρες και μηνύσεις και τέτοια. Αν είναι για το καλό της κοινωνίας, ας πούμε, ας πάμε κόντρα. Δεν με πειράζει εμένα η κόντρα. Εγώ έχω πάει κόντρα χωρίς κέρδος. Αν είναι να πάει η κοινωνία μπροστά, ας έχω κόστος, δεν με πειράζει. Αν να κάνεις κάτι. Γιατί όταν μεγαλώνουμε θα φύγουμε από τη δουλειά, από τη ζωή γρήγορα ή αργά, πρέπει να αφήσουμε κάτι να αφήσουμε. Παρακαταθήκη. Εκτός από να βγάλουμε τέρατα, δηλαδή, μπορούμε να βγάλουμε και κάτι καλό. Ας πει ένα παλιό σου περάς. Τι ακολούθησε στη Φιλαδέλφια μετά το πανό που ανέβασαν. Καλησπέρα, παιδιά. Κωστή μου έφερε εξαδέρφου μου από τη Θεσσαλονίκη δώρο το ζύν αυτό με το λάστιχο. Απλά τρομερό, Θεοδόση από Γκίζη. Ναι, Γκίζη, τη γειτονιά είμαστε κάτω. Εγώ το γράφω είμαι. Ωραία περιοχή ο Γκίζη. Είναι ωραία περιοχή. Όχι ο Γκίζη, ρε Ταγάρι, το Γκίζη. Ξέρω ρε κόκκινε, εσύ το Γκίζη, άμα πας, δεν ξέρεις πού είναι το Γκίζη. Μπορεί να χαθώ εγώ, δεν είμαι πρωτοβουσιάζουσα και εσένα. Ποια περιοχή είναι το Γκίζη, πού να ξέρω, ρε. Τι να ξέρεις. Πώς βλέπεις αύριο το Ίντερ Μίλαν, θέλω να κερδίσει Ίντερ, τίποτα άλλο. Ας το θέλω. Δεν σε ρώτησε τι θέλεις. Ναι, λέω πώς το βλέπεις. Τι βλέπεις. Ναι, είναι δύσκολο παιχνίδι, πολύ. Δεν είναι, τρομερό τρίπ. Καλησπέρα, ο δικηγόρος στην υπόθεση Τόσκο ήταν άλλος, ήταν ο Δημήτρης Τσάκος. Εκπροσώπησε αυτή την υπόθεση με το όπλο χωρίς να πει τίποτα. Από μόνο του αυτό κάτι λέει. Τον βγάλω αυτό τώρα σήμερα. Δύο φορές για την υπόθεση Τόσκο. Τότε που είχαν προφλεγιστεί η Δανάη και ο Γραμματικόπουλος και ο κύριος Μπούζος μας έλεγε ότι είναι κρίμα οι άνθρωποι να πηγαίνουν φυλακή. Όλα τα μέσα μαζικής ενημέρωσης των Αθηνών στα δελτία ειδήσεων τότε αναδείκναν τη σχέση του Γραμματικόπουλου. Εντάξει. Εφόσον ισχύει κάτι τέτοιο, τα είπαμε και πριν. Τώρα, και είπαμε ότι δεν είναι άμυροι ευθυνών. Καμία ΠΑΕ. Τώρα ο ΠΑΟΚ δεν ανακατεύεται. Σε αυτή την υπόθεση. Ναι. Όχι, σε καμία περίπτωση. Και έβγαλε και ανακοίνωση. Βεβαίως. Έτσι. Λοιπόν, η δική μου πρόταση, για να τελειώνουμε,
είναι να φύγει η αστυνομία από τα γήπεδα, που παρανόμως είναι, οι ομάδες να αναλάβουν την ευθύνη τους με ιδιωτικές security, να υπάρξει σκανάρισμα όπως υπάρχει στο αεροδρόμιο. Τι ιδιωτικές security? Οι ιδιωτικές security είναι αξιοργανωμένες. Δεν με ενδιαφέρει τι θα κάνουν. Όπως ένα μπουζουξίδικο, ένα κλαμπ, έχει ανθρώπους οι οποίοι προστατεύουν το μαγαζί και δεν χρειάζεται καμία αστυνομία και ας παίρνει 5-10.000 κόσμο, αυτό να κάνουν και στα γήπεδα. Ό,τι γίνεται εύκολα στο εξωτερικό. Εύκολα τα λες, αλλά... Και να υπάρχει και σκανάρισμα της ταυτότητας, οπότε θα φαίνεται αν διώκεσαι για κάτι, αν έχεις ποινικό μητρό και εκκρεμεί και δεν μπορεί να μπεις στο γήπεδο. Απλά πράγματα. Αν θέλουμε λύσεις, υπάρχουν. Αν θέλουμε λύσεις, υπάρχουν. Διαφωνείς? Εύκολα τα λες. Άσε τι λέω. Δεν λύνεται έτσι ένα μέρος του προβλήματος? Εύκολα, εύκολα τα λες. Ρε δε άσε, αν το λέω εύκολα. Λύνεται ένα μέρος του προβλήματος έτσι, ναι ή όχι? Δεν είναι εύκολο εκεί. Ωραία. Πάμε σε κάτι το οποίο έχει γίνει ντόρος. Ναι. Δεν έχει να κάνει με γήπεδα. Έχει να κάνει με τη συμπεριφορά μας, την αγωγή μας και κάτι το οποίο πραγματικά έχει προκαλέσει την κοινή γνώμη με τα στρατόπεδα να είναι διαφοροποιημένα. Τι πράγμα? Σε ένα μουσικό σχολείο, εξειδικευμένο σχολείο, πήγε ένα παιδάκι 12 ετών με φούστα. Ναι. Ο δάσκαλός του, ναι, τον είπε, το μίλησε απαράδεκτα καταρχήν, απρεπέστατα. Ναι. Τον είπε ότι είσαι η ντροπή της κοινωνίας. Ναι. Και τον έδιωξε. Και την άλλη μέρα τα παιδιά, ναι, κάποια παιδιά, πήγανε με φούστες, τα αγόρια, και τα κορίτσια με γραβάτες. Πολύ καλά κάνανε. Λοιπόν, δεν διαφωνώ καθόλου. Αλλά υπάρχουν κάποια άλλα. Είμαστε γονείς, είναι πολλοί γονείς. Ερώτηση. Δεν ξέραν οι γονείς του ότι όταν ένα παιδί πάει με μια φούστα, ένα αγοράκι 12 ετών, πιθανόν. Μισό λεπτό. Θα δεχθεί. Το κολοκοτρώνει με φούστα πήγε. Ρε εσύ, μην μπερδεύεις φουστανέλη με τις φούστες. Ότι το πιο πιθανό είναι να δεχθεί bullying. Γιατί να δεχθεί bullying? Εδώ ρε φίλε, τα παιδιά, επειδή είναι αυθόρμητα, βλέπουν έναν ο οποίος κουτσένει λίγο και το κοροϊδεύουν. Αν δεν το δώσεις αγωγή στο παιδί σου, εγώ το παιδί μου, να μην το κοροϊδεύει, θα συμβαίνουν αυτά τα πράγματα. Να δώσεις αγωγή το παιδί σου και να του πεις, φίλε, εδώ υπάρχει μια ελευθερία στον τύσιμο και στην έκφραση. Συμφωνούμε. Συμφωνούμε. Να μάθετε λοιπόν φασιστόμουτρα τα παιδιά σας, φασίστες, να τα κάνετε λιγότερο ρατσιστές. Ωραία τα λες. Να τα κάνουμε. Να τα κάνουμε. Ωραία τα λες. Εγώ πέρασα από το Σύνταγμα το πρωί. Είδα κάτι φουστανελάδες δύο μέτρα. Είδα κάτι γκόμενες απ' έξω. Πέρασα, τις βλέπανε και ξεροσταλιάζανε. Δεν είναι άντρες αυτοί, δηλαδή, φορά φουστάνι. Αν είναι άντρες, μπορεί λέει. Να περνάει, μπορεί να περνάει μια νέα μόδα. Μπορεί η κοινωνία, τα νέα τα παιδιά, μπορεί να τα κατανοήσουμε. Μπορεί να θέλουν να περάσουν μια νέα μόδα. Μια υποτιμομορφή αντίδραση, ίσως, λέω εγώ. Κάτι το καινούριο. Μια καινοτομία που ξεκινά τη μουσική ή τα ρούχα. Θα πρέπει να είμαστε σοβαροί εμείς που παραδώσαμε εμείς οι αλήτες, οι πενιντάριδες και οι εξιντάριδες και οι πιο αλήτες, οι εβδομιντάριδες, οι πιο κοπρίτες, παραδώσαμε στα αυτά τα παιδιά μια κακή κοινωνία. Και στον Αλβανό που σκότωσε και στο παιδάκι που σκοτώθηκε και στα παιδιά που είναι πως είναι, εμείς δεν έχουμε το δικαίωμα να κουνήσουμε το χέρι. Πρέπει να είμαστε προσεκτικοί. 100%. Λοιπόν, αλλά δώσε μάνα λοιπόν. Η συμπεριφορά λοιπόν σε μια νέα μόδα, σε μια νέα τάση, πρέπει να είσαι προσεκτικός. Γιατί σε 10 χρόνια μπορεί να. Να θεωρείται δεδομένο. Όπως οι γυναίκες κάποτε φορέσαν παντελόνι. Κάποτε ο Κωστίκος το 80. Όταν έβαλε σκουλαρίκι. Το λέγανε ότι είναι γκέι. Ναι. Λέγανε ο Κωστίκος είναι γκέι. Και μάλιστα, αν θυμάσαι, έλεγαν ότι παίζει ρόλο να το φοράς στο δεξί ή στο αριστερό. Ναι, όπως λέγανε για τις κοπέλες, αν φοράς στο αριστερό την αλυσίδα είναι λέει ομοφυλόφιλη. Κάτι τέτοια, εσύ με την εκκλησία, αυτά τα κάνει η θρησκεία περισσότερο. Αυτούς τους αναθεματισμούς. Ή άμα κάνει τατουάζ είναι του διαβόλου, κάτι βλακίες να πω. Ποιος το είπε αυτό? Άμα κάνει τατουάζ είναι του διαβόλου. Ποιος σου είπε ότι είναι του διαβόλου? Ενώ
Ένα μαγκαργαλέδης παιδάκια δεν είναι του διαβόλου, είναι του Θεού, ας πούμε. Λοιπόν, μισό λεπτό, γιατί σε ένα ανόητο πρέπει να απαντήσω. Ναι. Κόκκινε, πάρει πάλι παραπληροφόρηση είσαι και μετά λες γιατί σε βρίζουμε. Φόραγε φούστα σαν του Σισε. Αντρική, δεν το έκανε μπούλι μαθητές, το έκανε ο καθηγητής του. Δεν είπε για το. Μα δεν είπε ο κόκκινος. Μα ρε, είναι τόσο ανόητος. Εγώ είπα. Μισό λεπτό, δεν ξέρω να απαντήσω. Εγώ είπα για τον καθηγητή. Ρε ανόητε. Πού άκουσες ότι εγώ είπα ότι λέω ο γονέας που το είδε το παιδί να φοράει φούστα αντρική, όπως λες. Και τι είναι. Δεν έπρεπε. Όχι, ρε φίλε. Δεν έπρεπε να το προφυλάξει, να το πει. Μισό λεπτό. Να του πει, Λεβέντη μου. Να το προφυλάξει. Όχι, να του πει, παιδί μου, η νέα μόδα. Αν είναι να τη φέρει και εσύ, φέρει την. Τι να του πει. Ρε Κώστα. Ρε Κώστα. Ένα παιδί. Φοιτητή. Ναι. Αν πάει στο πανεπιστήμιο και βάψει τα χείλη του ένα χρώμα περίεργο. Ναι, και τι έγινε. Δεν είναι πολύ πιθανό να δεχτεί bullying από τους φοιτητές του. Όχι. Αν πάει τα φανέλα του Άρη στο πανεπιστήμιο, μπορεί να του την πέσουν να το σπάσουν το ξύλο. Άμα κάνει τα χείλια έτσι, νομίζω πως αρχίζει, έχει λιγότερο κίνδυνο. Έχεις δει πόσοι ομοφιλόφιλοι έχουν δεχθεί bullying τεράστιο. Φυσικά, αφού είστε hooligans. Δηλαδή ο ομοφιλόφιλος έχει διαλέξει ο άνθρωπος από τη φύση του να πηγαίνει με άτομα του ιδίου φίλου. Εσένα τι σε πειράζει, τι σε ενοχλεί. Για ποιο λόγο δηλαδή σε ενοχλεί. Σου είπα εγώ ότι με ενοχλεί. Δεν λέω εσένα, ρε βλάκα. Τον άλλον. Το ρε κομμένο. Τι σε ενοχλεί. Πέρασε από το χριστιανικό σκοταδισμό ότι είναι νέα αμαρτία. Όταν πάει γαργαλέδο άλλο στα παιδάκια ο παπάς, δεν είναι αμαρτία. Πάμε παρακάτω. Πάμε παρακάτω γιατί δεν θέλω να πω. Δεν θέλω να πω. Πρέπει να είμαστε προσεκτικοί. Να μην το πω. Να μην το πω αυτό. Υπάρχει μια άλλη οπτική γωνία. Για την ακούσω την οπτική γωνία. Αφήστε τα παιδιά, τα παιδιά μας να εκφραστούν ελεύθερα. Είτε μέσα από τη μουσική, είτε μέσα από το ντύσιμο, είτε μέσα από τη συμπεριφορά. Αφήστε τα παιδιά ελεύθερα. Δεν έχουμε δικαίωμα εμείς, οι κανίβαλοι του Πασόκ, να κουνήσουμε το χέρι στα νέα τα παιδιά. Κάτω τα χέρια από τα παιδιά μας. Λες ότι είσαι και λες και είσαι. Εγώ ήμουν πατέρας του 12χρονου, δεν μπορώ να σου πω ότι θα τον έκανα τον καθηγητή, γιατί θα πει ο κύριος Ανδρώνης ότι δεν μιλά σωστά. Αν ήμουν εγώ παπάς του 12χρονου, θα του κάνει ο καθηγητής τέτοια ιστορία. Μπορώ να βρω τεμπελόσιο. Δουλεύει 110 μέρες το χρόνο τεμπελχανά. Είτε μπερχάνα καθηγητή. 300 απεργίες, 300 αργίες, 4 ώρες δουλεύεις, 400 ώρες κάθεσαι. Στο δικό μου το παιδί είναι τεμπέλης, θα τον έλεγα. Αρχιτεμπέλχανα, καθηγητή. Αντί να το πιάσει το παιδί. Θα σου λέγανε 3.000 ευρώ το χρόνο κάθε οικογένεια για να πάει φροντιστήρα τα παιδιά, είναι κοπρίτη, θα τον έλεγα. Με την παραοικονομία στην παιδεία. Δίνουμε όλοι πόσες χιλιάδες ευρώ οι γονείς ματώνουνε. Επειδή εσύ δουλεύεις 3 ώρες τη μέρα, 110 μέρες το χρόνο, κοπριταρά θα τον έλεγα. Στο δικό μου το παιδί, επειδή έβαλε τη φούστα, βγήκε να κάνει τον έξυπνο. Έτσι θα του μίλαγα εγώ του καθηγητή. Τεμπελχανά θα τον έλεγα. Αν τεμπελχανά. Το ατόπιμα του καθηγητή είναι ότι αντί να το πάρει το παιδί και να το προστατεύσει, να του μιλήσει όμορφα και ωραία. Δεν μιλήσει καθόλου. Ήδη κάνεις λάθος τώρα. Δεν θα του μιλήσεις καθόλου. Γιατί εσύ πιστεύεις ότι κάνω λάθος. Γιατί να του μιλήσει. Να του πεις τι παιδί μου γιατί ήρθε με τη φούστα, έτσι γουστάρω. Γιατί ήρθε με το σκουλαρίκι, έτσι μ' αρέσει. Ξέρεις υπάρχουν κάποιοι κανόνες. Κάποτε οι γυναίκες κατακτήσαν πολλά πράγματα. Οι γυναίκες. Τις βλέπαν όλοι με τη χριστιανικό σκοταδισμό σαν σκεύη δονής και αναπαραγωγής του είδους. Κάνα μεγάλη μάχη οι γυναίκες για να τα. Κάποτε φορούσε παντελόνι, ήταν εξόλης και προόδης. Φορούσε παντελόνι η γυναίκα. Έκανε επανάσταση. Το είπα πριν. Μπορεί αυτό το να είπα είναι πριν. Μια νέα μόδα. Μπορεί αυτό να είναι μια νέα μόδα. Πήγε λέω καθηγητής. Όχι να μην πάει ο καθηγητής. Ο καθηγητής να του μάθει γράμματα, να μην πάει στο φροντιστήριο να πληρώνει 3.000 το χρόνο. Ο καθηγητής. Το τεμπελόσιμο. Πάει το μυαλό σου πουθενά αλλού. Πού να πάει αλλού. Πάει το μυαλό μου. Πού να πάει. Το μυαλό σου κάνει τόσες χιλιάδες στροφές και σκέφτεσαι ότι πάει πουθενά αλλού. Γιατί εμένα πήγε κάπου αλλού. Ναι, δεν μπορώ να το πω στον αέρα που πήγε. Εγώ μπορώ να το πω, δεν είναι κάτι κακό.
Μη. Θα το πω. Μήπως το κράτος δεν είχε λείψει το σχολείο, δεν έδινε την προσοχή που έπρεπε και βρήκαν αυτόν τον τρόπο να επικεντρώσουν το ενδιαφέρον να ασχοληθούν και να πάρουν αυτά τα οποία ζητάνε και δεν τους τα δίνανε. Ναι, τώρα έντυσε ο μπαμπάς το παιδί με το φουστάνι για να... Ερώτηση κάτι. Γιατί να μην έγινε αυτό. Εσύ που σκέφτεσαι πάντα και περίεργα και καλά κάνεις, δεν πάει το μυαλό. Γιατί δεν σου κάνει εντύπωση την άλλη μέρα όντως κατευθείαν τα παιδιά κάποιος τα οργάνωσε για να κάνουν αυτό το πράγμα. Ποια παιδιά να τα οργανώσεις. Τα παιδιά αυτά κάνουν... πήραν τα αγοράκια με φούστες και τα γοριζάκια με γραβάτες. Όλα τα παιδιά σήμερα, τις κόρες μου οι συμμαθητές και τα άλλα τα παιδιά έχουν βάλει ένα φουστανελά και λένε αυτός δεν είναι άντρας. Τα παιδιά αντιδράσανε. Τα παιδιά έτσι όπως τα φερόμαστε θα μας πετάξουν σε κάνα λάκκο με καμιά φαγάνο τα πεθάνουν. Προσέξτε καλά. Κακομύριδες. Προσέξτε πώς μιλάτε στα παιδιά. Πώς φερόμαστε δεν τα λες, παιδιά. Όπου, εγώ δεν διαφωνώ με αυτό που λες, αλλά μην ξεχνάς ότι υπάρχουν κανόνες. Αν πας σε ένα τζαμί, πρέπει να βγάλεις τα παπούτσια σου. Τι να πω. Αν πας σε ένα τζαμί, πρέπει να βγάλεις τα παπούτσια σου. Όπου πας, σου λέει εδώ υπάρχουν κάποιοι κανόνες. Τι υπάρχει κανένας κανόνας που λέει πώς θα αντιθρώ στο σχολείο. Όχι ρε φίλε. Τι είναι, τη χούντας που πηγαίνανε με την ποδιά. Δηλαδή, συγγνώμη. Αν μια καθηγήτρια πηγαίνει προκλητικά ντυμένη. Προκλητικά. Δεν πρέπει ο διευθυντής να την πει ότι... Άμα δείχνει το από αυτό της καθηγήτρια και τις βυζάρες απ' έξω θα την πει. Α, μπράβο. Άρα υπάρχουν... Άλλο αυτό. Άλλο η δημόσια εδώ. Ρε. Άλλο. Γιατί πήγε το παιδί γυμνό. Σε το φουστάζι του πήγε. Πήγε γυμνό. Όταν πας γυμνός κάπου προσβάλλεις τη δημοσία εδώ. Δεν πάει φίλια σε στον δρόμο να κάνεις σεξ στον δρόμο. Προσβάλλεις τη δημοσία εδώ. Πας σε ένα ξενοδοχείο, κάνε τα μάτια σου. Άλλο το ένα, άλλο το άλλο. Γιατί άλλο το ένα. Υπάρχουν κανόνες σχολείο, ναι ή όχι. Δεν υπάρχει κανένας κανόνας που να λέει πώς θα αντιθεί στο σχολείο. Ναι, κάποτε υπήρχε ποδιά. Μπράστε κάποτε τη χούντα τι υπήρχε. Κάποτε μας θέλανε στη γιάρα, αν ήμασταν αριστεροί. Άσε τώρα κάποτε τι ήταν. Εσύ δεν κάποτε είπε. Τα μάτια είχαν τέσσερις ταχύτητες. Εσύ δεν είπε ότι ο κόσμος αλλάζει. Εξελίσσεται. Κοίταξε. Θα πρέπει να είσαι κοντά στην νεολαία. 100%. Τι 100%. Ποια νεολαία. Όλοι οι πικρίδες που κάνεις παρέα γέλει. Δεν ξέρει ποιους κάνω παρέα. Δεν ξέρω, όλοι βαρελόγονες. Δεν ξέρεις. Με κάνεις καλό κάνεις παρέα. Μόνο εσύ κάνεις παρέα με καλούς. Ούτε εγώ κάνω. Ούτε εγώ κάνω. Όλοι βαρελόγονες. Αλλά φροντίζω, εγώ είμαι και τυχερός γιατί μέσα από το YouTube και τα λοιπά έχω πάρα πολλούς νέους που ακολουθούν. Πρέπει να παρακολουθώ τις τάσεις τους, τις ιδέες τους, τους προβληματισμούς τους. Όχι έβαλε το κουστάνι, ναι. Όχι. Τις τάσεις τη μουσική. Εμένα δεν μου αρέσει η ραπ και η τραπ. Θέλω να δω γιατί αρέσει τα παιδιά. Κάποιος θα τα ρώτησα. Λέει, μας εκφράζει γιατί μέσα το βρυχίνι βγάζουμε την οργή μας. Να μια τοποθέτηση. Εκτός. Για παράδειγμα. Ναι. Μπορεί εσένα να μην σ' αρέσει κύριε Κωστή, λέει, αλλά για άλλα να ακούσεις. Πήγα να ακούσω ραπ και τραπ. Μπορεί κάποια στιγμή να μου τη δώσει και να ακούω κι εγώ. Φορά να αλλάξω. Αλλά πρέπει να δεις ότι οι νέοι περνάνε κάποια μηνύματα και με το ντύσιμο και με τη μουσική. Τώρα εσύ έμεινε στον Καζαντζίδη το καταραμένο, ο άλλος πήγε στη ραπ και στην τραπ. Πρέπει να το δούμε. Ο άλλος φόρασε τη φουστανέλα, γιατί μπορεί να είναι ένας τρόπος να διαμαρτυρηθεί για κάτι. Να περάσει ένα μήνυμα. Μια νέα μόδα, αδερφέ. Μπορεί να είναι μια νέα μόδα. Όταν στείλουμε το παιδάκι στο δάσκαλο να το μαλώσει. Τι έκανε, προσέβαλε κανένα. Ειλικρινά ντρέπομαι για αυτούς που μας ακούνε. Όχι όλους. Τι κάνανε. Λέει ο Φώτης. Καλησπέρα, παιδιά. Δηλαδή, λες Γρηγόρη, ο κουτσός φταίει και δεν πρέπει να κουσένει. Αν πάει αύριο και κοροϊδέψει κάποιο άλλο παιδί, το παιδάκι θα φταίει πλέον ο δάσκαλος. Το λέω ξανά. Σεβασμός στη διαφορετικότητα, μη συμφωνείς, αλλά σεβάστο. Υποκριτές. Η φανέλα και η φούστα είναι η ίδια περίπτωση. Αύριο θα το μαχαιρώσει κάποιος γιατί είναι διαφορετικός και θα έχετε το αίμα στα χέρια σας. Εχθές, λοιπόν, ο Ρουβάς μουσικός είναι και φόρεσε πριν από 10 χρόνια φούστα. Φίλε μου, ακούς. Μήπως έχεις πρόβλημα με τα αυτάκια σου. Είπαμε εμείς. Ποιος εισέ φόρεσε φούστα. Ποιος εισέ φόρεσε φούστα. Και καλά έκανε. Το κολοκοτρόνι φόρεσε φούστα. Άλλο ρε, μην τα μπερδεύεις. Άλλο οι φουστανέλες. Γιατί, φουστανέλα τι είναι, φούστα δεν είναι, τι είναι. Δεν είναι το ίδιο πράγμα. Τι είναι. Δεν είναι το ίδιο πράγμα. Όλοι τότε φορέσαν φουστανέλες. Λοιπόν, τι είναι. Δεν είναι καλοί άντρες.
Δεν κάνουν επανάσταση. Δεν είχαν καλή συμπεριφορά στις γυναίκες τους. Τι κάνουν. Κλέψανε κάνα. Τι κάνουν. Τι κάνουν δηλαδή. Τι κάνουν. Τα βάζεις σε ένα μήλο και τα δεν είναι όλα το ίδιο. Δεν είναι μήλο. Δηλαδή τώρα που πέρασα εγώ από το Σύνταγμα και είδα τον άλλο τον παιδαρά 2 μέτρα 20 χρονών με ένα κορμί σαν άγαλμα ποδάρες εκεί με τη φουστανέλα. Τι τον πεις. Τη φορά τη φουστανέλα. Άντε λοιπόν, δεξιά μυαλά, χριστιανοδεξιο φασιστικά μυαλά, ξυπνήστε λίγο σε αυτό το κομμάτι. Ρίχνουν στο φταίξιμο στο παιδί και στους γονείς ή συμφωνή του καθηγητή στο ράδιο. Αν τολμάς, διάβασε. Το εσύ κόκκινες το είπες, δεν γίνεται όσο ακούμε να είμαστε χαζοί. Ρε φίλε, πλάκα μου κάνεις. Εγώ είπα ότι ο καθηγητής είναι απαράδεκτος, αλλά από την άλλη ρώτησα, οι γονείς του του είπανε τίποτα. Γιατί να τον πούνε, ρε. Μια απορία. Έχω το δικαίωμα να εκφράσω μια απορία. Γιατί να τον πούνε. Λοιπόν, πάμε λίγο στο. Κάνει κάτι κακό. Πάμε γιατί λίγο έτσι στο. Έτσι όπως το λες, είναι σαν να κάνει κάτι κακό το. Όχι. Γιατί να τον πούνε. Κάνει κάτι για. Ρε. Θα σου το πω μετά. Πάμε στον Κυριάκο Θωμαίδη, γιατί έχει είδηση. Περίμενε. Έχει είδηση ο Κυριάκος Θωμαίδης. Περίμενε. Κυριάκο. Καλησπέρα σας. Ολοκληρώθηκε η συνάντηση του προϊσταμένου τη Εισαγγελία Πρωτοδικών Θεσσαλονίκη του κυρίου Παναγιώτη Παναγιωτόπουλου με τους τρεις εκπροσώπους των ομάδων της Θεσσαλονίκης, τον κύριο Γκαγκάτσι, τον κύριο Καρυπίδη και τον κύριο Θέο. Στη συνάντηση ο κύριος Παναγιωτόπουλος ζήτησε από τους εκπροσώπους των ομάδων της Θεσσαλονίκης να μην δίνουν εισιτήρια σε οργανωμένους οπαδούς. Βεβαίως υπήρξε μια συζήτηση για το αν δεν δίδονται εισιτήρια σε οργανωμένους οπαδούς ενδεχομένως να δημιουργηθούν χειρότερα, τα οποία είναι και απευκταία βέβαια, δηλαδή να μαζεύονται έξω από τις θύρες των γηπέδων και να επιδιώκουν να εισέλθουν με τη βία. Όσο ισχύει βεβαίως αυτή η απαγόρευση των χιλίων θεατών στα γήπεδα. Ο κ. Παναγιωτόπουλος συνέστησε και στους τρεις εκπροσώπους των ομάδων να βοηθήσουν ώστε να εκτονωθεί το κλίμα που υπάρχει αυτή τη στιγμή στη Θεσσαλονίκη, ο καθένας με τις δυνάμεις τους. Υπήρξαν και από τους τρεις μία συζήτηση η οποία είχε να κάνει με το γεγονός ότι δεν έχουν αποδώσει οι συσκέψεις που έχουν γίνει. Μάλιστα υπήρξε και μία αντίδραση του επιπέδου «Αποτύχατε κύριε Εισαγγελέα», υπόθηκε, διότι δεν καταφέρατε να ελέγξετε τους συνδέσμους φυλάθλων. Ο ίδιος είπε ότι είναι δικαιολογημένη η αντίδραση των εκπροσώπων των ομάδων, από την άλλη πλευρά όμως έχουν και αυτοί τις ευθύνες τους ώστε να συνεχίσουν τους οπαδούς των ομάδων τους. Νομίζω είναι άλλη μια σύσκεψη που θα καταγραφεί απλώς στην ιστορία. Μάλιστα. Σε ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Να είσαι καλά. Λοιπόν, αυτά από τον Κυριάκο Θωμαίδη. Να δούμε. Ό,τι γίνεται. Έλα, δεν σ' ακούω. Λέω εκτός πραγματικότητας. Λέω κάτι. Και τον έβαλε τώρα το Γκαγκάτσι, ένα στον πισινό του φωτιά τον έβαλε και τον άλλο τον Καρυπίδη. Λοιπόν. Και του ζητάς, βάζει η πολιτεία την ευθύνη στους ιδιοκτήτες να καθαρίσουν το. Να καθαρίσουν την ιστορία. Να τα προλάβουμε όλα, περίμενε. Πολύ σημασία δίνεται σε ένα παιδάκι που για μια καρδούλα στο TikTok του έβαλε φούστα. Δεν ξέρουμε γιατί έγινε. Ντροπή σας να υιοθετείτε τέτοιες συμπεριφορές, δηλαδή να πηγαίνουμε με μαγιό χωρίς κανόνες και με τις δικές ιδέες θα γίνουμε ζούγκλα. Sorry αν σε έφερε σε δύσκολη θέση να διαβάσει ένα όνομα και αν έπαιξε δελτία ειδήσεων. Το παραπάνω μήνυμα το έστειλα για να δείξω πόση υποκρισία υπάρχει όταν ο δολοφόνος έχει ισχυρούς φίλους, πόσο διαφορετική συμπεριφορά έχει ο διευθυντής του σταθμού στο σχόλιο του Ραπτόπουλου που έκανε, δηλαδή μην φτάσουμε στο σημείο να εξυπηρετούμε την υποκρισία. Θα αξιολογείτε τι είναι υποκριτικό και τι όχι. Δεν θα σας υποδείξω εμείς την κρίση σας. Και σε ρωτάω τώρα κάτι, Κωστή, για να καταλάβουν όλοι τι λέμε, γιατί δυστυχώς δεν μπορούν να καταλάβουν όλοι. Εσύ έχεις ένα κορίτσι. Εγώ έχω ένα αγόρι. Πιστεύεις ότι αν φορέσει φούστα ο γιος μου, εγώ θα χαρώ? Γιατί αν πάει στο Άγιον Όρος θα χαρεί. Ρωτάω κάτι. Πιστεύεις ότι αν φορέσει φούστα, εγώ θα χαρώ? Όταν κάνεις παιδιά κόκκινες. Άλλο ρωτάω και θέλω απάντηση. Άκου εμένα, φασίστα κόκκινες. Δεν είμαι φασίστας. Δεν κατάλαβα. Δεν τελείωσα. Άκου. Ακούστε οι λύθοι όλου του κόσμου.
Στα παιδιά μας δεν είναι κτήματά μας. Εννοείται. Εννοείται. Άρα το παιδί σου δεν είναι κτήματα. Εννοείται. Άμα θέλει να φορέσει φουστάνι, άμα φορέσει δακτυλίδι, άμα θέλει να γίνει γκέι, άμα θέλει να γίνει γιατρός, άμα θέλει να γίνει. 100%. Δεν είναι κτήμα σου να το χάρεις ή να μην το χάρεις. Θα το υποστείς. Γιατί είπα κάτι διαφορετικό. Και θα το στηρίξει. Με πρόλαβες, γιατί λέω ότι έχω υποχρέωση, όπως ο κάθε γονιός, αν του τύχει αυτό το πράγμα. Ακούστε. Αν του τύχει αυτό το πράγμα, να βοηθήσετε το παιδί να βγει δυνατό στην κοινωνία. Τι να πει τύχει, ρε, τι έκανε ο άνθρωπος, επειδή έβαλε το φουστάνι, τι να πει τύχει. Τι να πει τύχει. Δεν ευτελείς την κουβέντα, ειλικρινά. Πάντα ρε φασίστα χριστιανοδεξιέ. Χριστιανοδεξιέ. Πάντα ποινικοποιείς το. Αυτή τη στιγμή εδώ και μια ώρα στο ραδιόφωνο ποινικοποιείς το παιδί. Γιατί σε βόδι όρθιο. Τι έκανα. Θεσσαλονικιός, 400 χρόνια πίσω από τον κόσμο. Και εσύ σε ορειλά πρόγραμμα. Εγώ είπα τέτοιο πράγμα. 400 χρόνια πίσω από τον κόσμο είστε. Φασιστοειδή. Για τον εαυτό σου μιλάω τώρα. Άντε μην έρθω πάνω. Έλα ρε. Έλα μωρικότα ολολόγια είσαι. Λοιπόν, που λέει ο Αποστόλης, 12 χρόνια είχε άποψη για τον ντύσιμο. Απλά οι γονείς του ήθελαν να προκαλέσουν, λέει ο φίλος, το οποίο δεν μπορεί να το αποκλείσει. Μ' ακούς? Βγαίνω φωτογραφίες θέλω στην Αθήνα, ρε, περίμενε. Για λέγε με αεξίδε. Παγαπάνε. Λέει, 12 χρονών είχε άποψη για τον ντύσιμο. Απλά οι γονείς του ήθελαν να προκαλέσουν. Ήθελαν οι γονείς του. Ήθελαν οι γονείς του να προκαλέσουν, λέει ο φίλος. Ποιος το λέει αυτό, ποιος το λέει αυτό. Απόστολος Πίδης. Απόστολος Παπάρας, παρακάτω. Καλησπέρα, προχθές έβλεπα ξανά ένα βίντεο με Παξουίδη και Ρεγανού αγκαλιά να τραγουδάνε μαζί πριν το μάτς. Αν όλοι οι παδοί ανεξάρτητα της ομάδας έτσι ήταν, τότε θα υπήρχε πρόβλημα στην εκάστοτε κυβέρνηση να περνάνε τέτοια οικονομικά μέτρα σε βάθος χρόνων. Γιατί τότε θα ξεσηκωνόταν όλοι μαζί. Θα ήταν ενωμένος όλος ο κόσμος. Θα καπελώναν και αυτούς που μάλλον για τα κόμματα. Οπότε σου λέει, ας βάλουν μικρόβια να αρχίσουν να χτυπιούνται μεταξύ τους, να υπάρχει μίσος και έτσι θα ασχολούνται μόνο με αυτά. Δεν χρειάζεται. Και θα είναι πιο εύκολο για εμάς να συνεχίσουμε την εξαθλίωση. Το σχέδιο ήταν τεράστιο και έξυπνο και έγινε πραγματικότητα. Κάνα σχέδιο, ε. Χρειάζεται το σκατόπιτο να βάλει σχέδιο. Από πόλο του θα το κάνει. Δεν χρειάζεται να βάλει σχέδιο. Δεν χρειάζεται να βάλει σχέδιο. Θέλω να βάλω εγώ σχέδιο για να διχάσω δυο στο ένα Γιακοβά και ένα Ορθόδοξο. Μόνο θα σκοτωθούν. Δεν χρειάζεται να βάλω εγώ σχέδιο. Δηλαδή είστε ηλίθιοι χωρίς σχέδιο. Καταλάβες. Είμαστε ηλίθιοι χωρίς σχέδιο. Άμα βάλω και σχέδιο, είσαι ηλίθιος χωρίς σχέδιο. Ανόητο. Πάλι δεν το προσωποποιώ σε σένα, γιατί παρεξηγήσει. Καθόλου. Πάμε παρακάτω. Θες να βγάλουμε κόσμο να μιλήσουμε για μπάλα. Τι μπάλα να μιλήσει, ρε κόκκινα. Άμα μιλήσει για μπάλα, θα σε κάνει μήνυση μπάλα. Βγάλε κόσμο καλύτερα. Λοιπόν, το 23-13 εντάρια δικά σας. Να πω ότι θα γίνει το φιλικό ανάμεσα στον Άρη και τον ΠΑΟΚ. Ω, συγκινήθηκα. Δεν ξέρεις τι γίνεται. Και μόλις φύγεις από το στενό θα σε περιμένουν, θα σε σπάσουν το φίλο στην γωνία. Εντάξει. Όσο ζω ελπίζω. Χρειάζεται για πολύ να πηγαίνεις στο γήπεδο. Είπα όσο ζω ελπίζω. Ναι, ελπίζεις. Λοιπόν, πάμε στον κόσμο. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Καλησπέρα, φίλε. Ακούγομαι. Πολύ καλά. Έχω καιρό να σε πάρω τηλέφωνο. Μάρισε Γέζους είμαι. Απλά για το θέμα που συζητάμε, επειδή εγώ έχω και αγοράκι και κοριτσάκι, ραπ, η αλήθεια είναι κάπου στη μέση, και στο λέω με την έννοια ότι υπάρχουν δεδομένα. Επειδή είμαστε σε μια γενιά που πρέπει να ακολουθούμε τη νέα γενιά, πιθανολογώ είναι μια τάση. Περίμενα να σου πω, ρε, περίμενα να ολοκληρώσω. Εγώ είμαι 40 χρονών. Αυτό που έγινε σημαίνει ότι στα παιδιά θα αποδειχθεί τη διαφορετικότητα στην τάξη. Και αφού υπάρχει ένα τόσο μεγάλο δεδομένο ότι αυτό το παιδί δεν θα τους ένοιαζε να έπαιρνε να ερχόταν με μια φούστα, επειδή είναι λεπτό το θέμα, έπρεπε όχι ο διευθυντής να καλέσει διοικητικά συμβούλια, να καλέσει τους γονείς, να δούμε... Ο χειρισμός, ο αυταρχικός και μόνο που λες ότι θα κάνω αυτό όταν η ίδια η τάξη αποδέχεται μια τέτοια κατάσταση και είναι αποδειγμένο αυτό, πρέπει να το χειριστεί διαφορετικά το story. Δεν γίνεται αλλιώς. Δεν ξέρω άμα... 100% συμφωνώ μαζί σου. Μπήκες να δεις
τα story των παιδιών 16-17-18 ετών, πήγε να δεις. Τάσσονται υπέρ του παιδιού. Αυτό σου λέω, ρε, είναι δεδομένο. Ναι. Αυτό σου λέω, έπρεπε ο καθηγητής, έπρεπε επειδή μαντάζομαι... Ο καθηγητής έπρεπε να σκάσει. Έπρεπε να σκάσει ο καθηγητής. Θα βγάλει το σκασμό ο καθηγητής. Ναι, απλά δες λίγο. Δεν μπορεί όμως να έρχεται συνέχεια μια φούστα. Έχει διαφορά, οκ. Γιατί να μην έρθει, τι. Στο Σύνταγμα φούστες φοράνε οι φούστα Ελλάδες. Γιατί. Γιατί. Ατυχές η σύγκριση. Ατυχές. Γιατί σταμάτα, κύριε, σταμάτα. Σταμάτα, λέει, ακοινώνεται. Θα μιλήσω τώρα. Θα πάμε με την πλειοψηφία. Αν στην τάξη όλοι θέλουν και δεν έχουν πρόβλημα, οκ. Να κοιτάξουμε την νεολαία. Θα άκουγα να δεις, να κοιτάξουμε την νεολαία. Χέστη να την πλειοψηφία. Την νεολαία θα κοιτάξουμε. Η πλειοψηφία είναι σάπια. Είμαστε σάπιοι. Η νεολαία είναι στην πλειοψηφία. Εντάξει. Αυτό σου λέω. Τι σου λέω τώρα εγώ. Δεν είναι θέμα νεολαία, δεν είναι θέμα. Είναι θέμα, πώς το λένε, να μπορεί να αποδεχτεί κάτι τέτοιο. Και άμα ο άλλος το αποδέχεται, οκ. Δεν χρειάζεται να μάθει να το αποδεχτεί. Όπως αποδέχεται το σκουλαρίκι, όπως αποδέχεται το κοντατουάς, όπως αποδέχεται τη μουσική, όπως αποδέχεται το παντελόνι στη γυναίκα, όπως αποδέχτηκε ότι δεν είναι όλοι οι παπάδες καλοί, θα το αποδεχτεί και αυτό. Εντάξει. Όλα θέλουν τον χρόνο τους και τον τρόπο τους. Σίγουρα. Εντάξει. Κάτι πρωτόγνωρο, είναι κάτι καινούριο, είναι και λαθεμένο για πολλούς. Εγώ με τους νέους. Οι σάπτοι, εμείς, στη μουδιά, με προσοχή, δεν μας παίρνει. Δεν μας παίρνει, όχι. Επόμενος φίλος. Παρακαλώ. Καλησπέρα. Τώρα πρώτη φορά παίρνω, γιατί ακούω τόσες μέρες. Έχω κουβαλήσει δύο γενιές οπαδών. Άκρο, μαύρος, κίτρινος. Έχω να πω μόνο ότι οι παλιές γενιάς μπαίνανε στο πούλμα και το πολύ να καπνίζει κανένα τσιγαράκι και είχε κουλιαμά. Μετά το 90 αυτό που λέει ο ΡΑΠ, τις χωρίσανε πολλά στοιχεία μέσα. Όλοι όλα πήρε, τα κοπιά στοιχεία. Τα οποία ανέβηκαν και τα είδη του πέρα από τον καπνό, με χημίες και με ιστορίες και με τέτοια. Και απλά στους συνδέσμους κάποιοι είναι αρχηγοί εκεί πέρα και πιάνουν καλά παιδάκια. Γιατί και ο αδερφός μου ήταν, Ηρακλειδέας, πήγα πόσες φορές στην Αθήνα, τον γλίτωσα από αυτό χώρα και από τέτοια. Καλή του ώρα που είναι εκεί, πέθανε από ναρκωτικά, 2000. Oh. Επειδή ήταν μαλακά παιδιά, αυτοί τους εκτρατολογούν συνήθως μαλακά και καλά παιδιά και τους βάζουν σε μια εξάρτηση, είτε φόβου, είτε λόγω ότι θέλουν να κάνουν το τσιγαράκι τους και τα υπόλοιπα και τους κάνουν κουμάτο. Παίρνουν τα παιδιά αυτά σε ένα λούκι και δεν μπορούν να ξεφύγουν μετά και για να αποδείξουν σε αυτούς ότι είναι άντρες και αυτοί, φτάνουν και σε ακραία φαινόμενα. Εγώ πάνω από 30 χρόνια σου λέω έχω κουβαλήσει δύο γενιές. Τότε ήμουν νέος, μετά τη δεύτερη γενιά. Κόντεψα και την τρίτη γενιά, ας πούμε, την ηλικία του γιού μου να κουβαλήσω. Και κουβάλισε κάποια τέτοια και μετά φυσικά είμαι συνταξιούχος. Έχω δει πολλά τα μάτια μου. Τι να σας λέω ιστορίες που δεν μπορείτε να περιγράψετε τι γίνεται, αλλά τα παλιά χρόνια ήταν ωραία. Αυτοί που πηγαίνουν από σύνδεσμο. Ήταν με τον καλαμπούρι του, λέω. Ήταν όλοι μέσα καλαμπούρι, κουλιαμάρε, παιδί μου. Δεν είχαν το να πάμε να. Από το 90 και μετά, το 95 και μετά, δεν ξέρω, τα πράγματα είχαν αγριέψει. Που παρόλο, ας πούμε, το γραφείο της Τάγκα να έρχεται ο Τάδεο, γιατί πήγαν πολλοί άλλοι οδηγοί και τους δίρανε, δεν καταλαβαίνα τίποτα. Μην μη σου πω, λέω, Κώστας, τι να σε λέω ιστορίες. Πρέπει να γράψω βιβλίο κανονικά. Έχω φάει και κοτρονίδι τη Λάρισα με 100 χιλιόμετρα, πώς δεν σκοτώθηκα. Τι να σε λέω. Ωραία συνθήκες εργασίας, τέλεια. Κώστα, έλα μια μέρα εκεί από το Χάρμπαλ, να πούμε ένα καφέ και να τα πούμε και από κοντά μας. Το Χάρμπαλ. Είναι... Ένα απόγευμα να τα πούμε από εκεί. Έλα, καλά στο καφεδάκι. Εντάξει. Άντε, καλή εκπομπή. Δώσε το Μάνο Σταρίδη πολλά και να πούμε κοντά. Κουράγιο πολύ καλό παιδί. Και να μην θρυνήσουμε άλλα παιδιά, ρε παιδί μου. Εντάξει, άσχετα χρώματος, κόμματος και αυτά πρέπει κάποτε να εξαλειφθούν. Ζούμε σε δυτική κοινωνία, ρε γάμο. Σε ευρωπαϊκή κοινωνία. Και εγώ μεγαλώνω εγγόνια τώρα και σκέφτομαι τι θα απογίνουνε. Κατάλαβες. Μετανάστες. Εμείς δεν ήμασταν έτσι. Και στην Πολύκνη με τον Δευροπόταμο, με τον Κορδελιό, με τον Εύος, μου φέδαμε κανένα μπουνίδι και τελείωνε ρε φίλε. Δηλαδή και την ώρα του μάτς. Μετά στο καφενείο πάλι πίναμε καφέ και παίζαμε σειρή μαζί να πούμε. Δεν μπορώ να καταλάβω σε κατά της κοινωνίας έτσι ρε. Τέλος πάντων. Καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι. Επίσης. Παρακαλώ. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Εγώ είμαι. Ναι.
Γεια σου Γρηγόρη, γεια σου Κωστή. Καλησπέρα κύριε. Εγώ είμαι από τη Βέρεια. Βέρεια, ναι. Ναι, τη Βέρεια. Εγώ, Κωστή, θα σου πω ένα πράγμα. Αυτό το πράγμα θα το εκμεταλλευτούν και θα το κάνουν εμπόρευμα. Θα γίνει ένα πράγμα το οποίο δεν ξέρω εγώ πώς το βλέπουν αυτοί. Με λουλούδια, με το ένα, με αγάλματα. Ναι, με... ναι. Αυτά δεν μετράνε. Δεν μετράνε. Κι όμως εγώ τα ζω εδώ πέρα και βλέπω τι γίνεται. Αηδία. Ναι. Κωστή, ξέρεις ποιανού αδερφός είμαι. Ποιανού. Της Παναγιώτας από την Πολύχνη. Του Πέτρου και της Ρένας. Ναι. Πόντιας. Που ήταν με το συγχωρεμένο τον πατέρα σου. Ναι. Α, μπράβο. Είμαι αδερφός αυτή. Ναι. Λοιπόν. Απλά μόνο θέλω να σου πω ότι εδώ θα το εκμεταλλευτούν αυτοί αυτό το συμβάν. Εγώ με τα σκυλιά είμαι Πέτρο. Αυτό Πέτρο Κωστή, αν θυμάσαι που σου είχα πάρει από τη Βέρεια. Ναι, πριν από κάνα πριν. Αλλά με κυνηγάνε θεοί και δαίμονες. Γρηγόρη είναι φίλος του Παύλου, του Δερμιτζάκη, ξέρεις. Ναι. Λοιπόν, χάρηκα που σας άκουσα. Και εύχομαι, παιδιά, να συνεχίσετε το έργο σας και να κάνετε αυτά που κάνετε. Μπράβο, παιδιά. Να είστε καλά. Ένα μπράβο μεγάλο τίποτε σας. Να είστε καλά. Yeah. Παρακαλώ. Ναι, καλησπέρα. Καλησπέρα. Συγγνώμη, με ακούτε? Πολύ καλά. Ναι, ωραία. Καλησπέρα, παιδιά. Πέρασα με τα πόδια πριν από το σημείο που έφυγε ο Άλκης και λίγο είμαι έτσι λίγο φουντωμένος. Έτυχε να ακούω την εκπομπή σας και την προηγούμενη. Και θέλω να πω το εξής. Ακούω διάφορα σχόλια και από δημοσιογράφους και από οπαδούς. Τσουβαλοποιούνται όλα. Όλα και λίγο πάντα να τα πούμε ρομαντικά και όχι έτσι τα παλιά και όχι το θέμα είναι κοινωνικό. Λοιπόν, τώρα να μιλήσουμε συγκεκριμένα. Υπάρχει κάτι πολύ συγκεκριμένο. Έφυγε ένα παιδί. Αυτό είναι απόρρια κάποιων γεγονότων τελευταίων ετών. Δεν μπορώ εγώ να μαλώσω. Πολλών ετών. Εγώ δεν μπορώ να μαλώσω με τον κολλητό μου τον Δημήτρη που είναι παουξής. Δεν με φταίει ο Δημήτρης. Και ο κάθε Δημήτρης. Που η μισή μου η ζωή σαν Αριανό είναι να ασχολούμαι με τον ΠΑΟ. Γιατί είμαστε στην πόλη. Έτσι δεν είναι. Αλλά τα τελευταία 5 χρόνια το πρόβλημα έχει όνομα. Λέγεται διοίκηση του ΠΑΟ. Και ντροπή που δεν τα λένε στο ραδιόφωνο σας. Γιατί δεν είναι μόνο η ΠΑΕ ΠΑΟ. Η ΠΑΕ ότι κάνει λάθη. Προσβάλλει και όλο αυτό το λαό. Εγώ στο ΠΑΟ θα ήμουν αδικημένος και θα έλεγα κάτι ρε φίλε. Μπήκε ένας ανώμαλος μέσα στη θύρα 4, στους Μακεδόνες, όπου γουστάρουν. Με κάνει μια ρεζίλα, μου κολλήσει όλη η Ελλάδα ρετινιά ότι οι υποξίδες είναι ο γκάνγκστερ και ο χουλγκάν. Γιατί δεν βγαίνει η ΠΑΕΠΑΟΚ να πει κάτι τέτοιο. Δεν βγαίνει ρε παιδιά, γιατί αυτό που κάνει η ΠΑΕΠΑΟΚ και το ξέρετε, έχει συγκεκριμένα ονόματα. Έχει 4 δικηγόρους και έναν πρώην αστυνομικό. Και το εκμεταλλεύεται αυτό η ΠΑΕΠΑΟΚ. Εργαλοποιεί τους οπαδούς. Και δεν τον αναδεικνύεται ρε παιδιά. Να ρωτήσω κάτι. Στη σημερινή εκπομπή. Συγγνώμη, να σας διακόψω. Χίλια συγγνώμη, να σας διακόψω και να σας πω το εξής. Ο κύριος Μπούδος, συγκεκριμένα, όταν αναφέρεται σε άλλα γεγονότα, οποιοδήποτε άλλο και να αναφέρει άλλα γεγονότα, το μοναδικό που αναφέρει συνεχώς είναι οι πυροβολισμοί στην Καρμαλή. Εγώ, σαν Αριανός, έχω παράπονο από τον Κάρι και του λέω του Κάρι, ρε Κάρι, εσύ, αν βγεις να μιλήσεις, πρέπει πρώτα να λύσεις τα δικά σου τα προβλήματα. Γιατί και ο Κάρι θα τα ξέρει. Φίλε, ένα. Όταν ακούω εγώ το Μάκη του Γκάτση να λέει είναι εγκληματίας, νιώθουμε αποστροπή που αυτοχαρακτηρίζει το παδός του ΠΑΟ. Τι να πω, για πες μου. Γιατί ρε παιδιά τόσα χρόνια χρησιμοποιούν οι ΠΑΕΠΑΟΚ αυτούς τους δικηγόρους και αθώνουν οι οπαδούς. Για πείτε μου λίγο. Φίλε, ποια ΠΑΕ δεν το έχει κάνει. Αυτό είναι εδώ μιλάμε συστηματικά γίνεται ρε παιδιά τώρα. Μιλάμε τώρα χαζομάρες. Και αυτό κολλάει ρετσινιά. Και μετά θα λένε από κάτω, θα λένε εσείς εκεί πάνω, είστε χούλιγκαν, Μποκοτά έχετε γίνει στη Θεσσαλονίκη. Τώρα πρέπει να τους αφέσω. Με λέει να βγούμε μια φωτογραφία, θα με μαχαιρώσουμε, λέει. Ο Χαβαλές θα γίνει σοβαρότητα. Δηλαδή κάναμε τόσα χρόνια, όχι Βούλγαρη. Ένα άλλο φορέα, Ζακ, Παντεροβγάλτη σε την. Μπήκε με μπράβο, ρε, μπράβο, ρε Κώστα. Έχω βγει Παντεροβγάλτη. Τώρα αυτή τη στιγμή, εγώ ρε Μάγκε, εγώ άμα ήμουν σοβαρό μέσα στην ΠΑΕ, θα έλεγα λάθο ρε Μάγκε από του συνδέσμου. Για μαζευτείτε. Όχι σφάλτε και στα κλαμάρε, ρε. Δεν βοηθάνε. Δηλαδή, ξέρει τι γίνεται και ξέρει τι βλέπω κιόλα. Αυτό ο Αλβανό θα γίνει το λαθρείο θύμα. Θα φάει τα πιο πολλά χρόνια
οι άλλοι σε δύο χρόνια όλοι θα είναι έξω και μετά από δύο χρόνια θα έχουμε τα ίδια πάλι κάποιο θα σφαγιαστεί. Ας μην προτρέχουμε γιατί. Όχι, ρε μαγκά. Είπαν ότι έχουν ταυτοποιήσει 8 άτομα. Να δούμε τι θα γίνει. Ο Κούγια είπε για το άλλο. Ο Κούγια. Ο Κούγια είπε κάτι που με προβλημάτισε. Πού πήγε τόσα λεφτά αυτό στην ανάγκη. Λοιπόν, παιδιά, ο Σιμόπουλο είναι φράγκα τώρα, όχι αστεία. Άμα ξέρετε, ό,τι είναι ο Γραμματικόπουλο, ό,τι είναι ο Τσάκο ο Δημήτρη, ό,τι είναι ο Λάμπεθο ο Μαργαρίτη, είναι τα ίδια και ο Σιμόπουλο. Του ξέρετε αυτού. Είναι δικαιολογικό. Το δεν τον έχω ακουστά, το Σιμόπουλο, δεν τον ξέρω. Όχι. Ωραία. Τι κάνει νιάου, νιάου, ρε Κώστα. Θα κολλήσει ρε κουνιά. Και εγώ το έλεγα στο φιλαράκι του Δημήτρη. Δεν έτσι ήρθε. Τι σχέση έχει εσύ με αυτού. Και όμω είναι κολλημένο και αυτό ο φιλαράκι μου και όπω και πολλά παοξάκια. Όχι τον Μπάουκ. Δεν έχει σχέση εσύ αυτό που πιστεύει με αυτό που κάνει διοίκησή σου τα τελευταία 3-4 χρόνια. Σε εργαλοποιεί. Σε έχει για ψηφοφόρο. Σε έχει για να κάνει τα κουμάδα του για να γκρινιάζει για χιλιαδιό. Για να ανεβάζει τι μετοχέ του. Για να αγοράζει την πουτέλη. Σε έχει για αυτό το πράγμα. Ξύπνα. Εννοείται είμαι αργανό, ωραία. Ακούστηκε φίλε. Το λέω πολύ αντικειμενικά. Κωστή... Και δεν έχω κολλήματα τέτοια. Δηλαδή μια ζωή δεν έχω κάποια κολλήματα. Κωστή, άκου ένα μήνυμα. Ραπτόπουλε, μήπως με την τακτική του να ακολουθήσουμε τα παιδιά είναι επικίνδυνο. Ένα παιδί μπορούν εύκολα να το καθοδηγήσουν όπου θέλουν οι άλλοι. Εμείς τους καθοδηγούμε και τα παιδιά κρατάνε ό,τι θέλουν από αυτά που θα τους πει ο γονιός. Πάρε στο επόμενο μήνυμα γιατί θα βρίσκω. Αν παρακαλώ. Καλό μήνυμα είναι. Δεν καλό μήνυμα. Αλλά. Παρακαλώ. Καλησπέρα. Έλα ρε, με σκάσατε. Πού είσαι εσύ. Λοιπόν, θα ξεκινήσω από την Βουγιουκλάκη των FM. Βουγιουκλάκη των FM ποια είναι. Εσύ είσαι ρε. Εγώ. Βέβαια. Δεν μου λες ρε. Εσύ που τώρα κλαις. Δύο μέρες, τρεις μέρες κλαις. Εσύ δεν ήσουν μέχρι προχθές που έλεγε στον άλλον να πούμε άσε ρε μη μας κλείσεις, θα μας χαλάσει την εκπομπή ρε. Αν δεν έχει λίγο αίμα, λίγο μπουνίδι, λίγο μπούκα. Τι κάνεις να μας απεινάς τα παιδάκια μας. Εσύ δεν τα έλεγες ρε. Λέω ότι το κακό πουλάει βέβαια. Εσύ δεν τα έλεγες, πες μου ναι. Αν φοράς παντελόνια, ναι. Το κακό πουλάει βέβαια, το κακό πουλάει. Ωραία, μπράβο. Εσύ δεν είσαι που έκανες οπαδό. Οπαδό τον έκανες, πώς το λένε, όχι δημοσιογράφο, τον έκανες παραγωγό. Τον έχεις ακούσει ρε το κουμπάρο σου να αναμεταδίδει να πούμε τα παιχνίδια. Κοπτεύει να βγει η ψυχή του ρε. Και τι έκανε. Λοιπόν, αυτός εδώ απαγορεύεται να κάνει ρε εσείς να πούμε, πώς το λένε, να μιλάει για άλλες ομάδες. Απαγορεύεται. Γιατί ρε οπαδός άνθρωπος. Είναι. Και όποιος δεν τον αρέσει το λέει κλείστονα. Σας ακούω και επειδή με έσκασες, ρε. Ναι. Εσύ ναι, με έσκασες ρε, επειδή ξέρω ότι φοράς παντελόνια, αλλά ώρες είσαι μια αδελφή που δεν συμμαζεύεσαι ρε. Εγώ. 50 χρόνια κάνετε bullying στον Ηρακλή ρε. Ξαφανίσατε τους παραγωγούς, τους δημοσιογράφους. Εκείνος ο καημένος ο Πάγκος δεν τολμάει να μιλήσει ρε. Γιατί για καημένο. Ηρακλή, ο άλλος τον πλήγει ο Ζαΐρης. Τον πλήγει, άλλος ο παδός. Λοιπόν, όσο για τον Μπούζο, εγώ τον είπα τον Ανδρώνη. Βγάλτονε γιατί θα στο κλείσει το μαγαζί. Βγάλτονε γιατί θα στο κλείσει το μαγαζί. Αυτός εδώ ο Κολοτούμπας, που όποτε βγαίνει και μιλάει λέει μπούρδες. Μπούρδες. Κάτσε ρε, τι λες. Σήμερα ήταν ειδική εκπομπή. Τι λένε, είναι μαχητής ρε. Ποιος μαχητής ρε, Κώτα. Μαχητής είναι. Ο Πιφτεκάς. Μπορείς τον είπε ο άλλος να πούμε ότι ο Σαββίδης να πούμε πήρε τον, πώς το λένε, τον στρατηγό. Με ράνιασε ρε. Το έβγαλε όμως. Με ράνιασε ρε, ποιος τον έβγαλε ρε. Ποιος τον έβγαλε. Εγώ το λέω τον Ανδρώνη. Επειδή το γουστάρω γιατί είναι ωραίος τύπος. Λοιπόν, για να μην έχεις και εσύ ευθύνες, Ανδρώνη, ξύλωσε όλους τους παραγωγούς που είναι... Και χούλιγκας. Τέλος. Ποιοι είναι χούλιγκας από τη Μάντρα. Ρε ασχημάντρα εσύ να πούμε τώρα. Ποιοι είναι χούλιγκας. Ποιοι. Όλα μας. Εσύ ρε εσύ. Εγώ είμαι χούλιγκας. Και ναι. Σαμφώνο Ταρά που το κουμπαράκι σου ρε. Σαμφώνο Ταρά είναι ο Κουλιανός. Αυτός. Ναι, Κώστα. Αυτός δεν είναι χούλιγκαν. Είναι βούρλιγκαν. Ρε κόκκινε. Λοιπόν, εσύ είσαι που
που τον ο κόκκινος κάνει πλάκα, βρίζουν το ραδιόφωνο, κάνει πλάκα. Αυτός απαγορεύεται είναι... να κάνει, να πούμε, διάλογο. Τι λες, είναι μαχητής, δημοσιογράφος, λέει ο Μπούζος. Ποιος μαχητής είναι, βρε, τώρα, βρε. Μαχητής. Απαγορεύεται να κάνει, να πούμε, πώς τον είναι για άλλες ομάδες να μιλάει, ρε. Να φέρουμε τη χειρά 10, να κάνει. Όχι, να μην πάρεις, να πάρεις, να πούμε, έχει παιδιά, ρε. Έχει παιδιά, έχει Παναγιωτόπουλο, έχει, να πούμε, Σερβίνη, ρε. Έχουν ωραίο λόγο, ρε. Τα ξαφανίσετε τα παιδιά και δεν τρέπεστε, ρε. Βγαίνετε και κλαίτε πάνω από το πτώμα του παιδιού, ρε. Μίλα, ρε, κόκκινη. Μας κατηγορεί αυτό. Λιγάκι, ρε. Τι απαντάς. Εσένα κατηγορεί. Εμένα, ρε, κατηγορεί. Λοιπόν, επειδή είστε της πλάκας. Και από τότε που βγήκα τα ραδιόφωνα και εφημερίδες, κάνετε τον κόσμο ανάσταρε, εσείς φταίτε. Πρέπει να κλείσετε χθες. Μη κλάψαμε. Κλάψατε εσύ. Μη. Βουγιουκλάκι τον FM. Εγώ με βουγιουκλάκι τον FM. Ναι, εσύ που βγαίνεις και φωτογραφίες και σε. Δεν τρέπεσαι λιγάκι, ρε. Αλλά μη βγω. Όχι, ρε, να πεις εγώ δεν είμαι βουγιουκλάκι. Όπως είπε, να πούμε, ποιος είπε, δεν θυμάμαι. Ο πόσο λένε ο Βέγκος. Και λέει, τι είμαι εγώ βουγιουκλάκι και θέλετε να βγαίνετε φωτογραφία μαζί μου. Αυτός ο αρσενικός. Κατάλαβες. Γι' αυτό σου λέω να πούμε ότι είσαι κολοτούμπας ώρες. Δεν τρέψτε, με σκάσατε τρεις μέρες, ρε. Πρέπει να σας κλείσουν χτες. Κατάλαβες. Εσείς που κάνετε τον κόσμο να πούμε να πώς το λένε, να γανακτήρε. 95-98% από το πρωί μέχρι το βράδυ πάω, ρε, μας σκάσατε. Και δεν κάνετε μπούλινγκ το υπόλοιπο τον κόσμο. Ποιο κάνατε μπούλινγκ, ρε. 50% στη Σταλή της Αθήνη, ρε. Πώς βγαίνει πρώτο. Πώς βγαίνει πρώτο, ρε, σε ακροματικότητα, ρε, σαχλαμάρα. Για πρώτο, ρε, εσύ να πούμε. Σαχλαμάρα. Το παραμύθι σε μένα, ρε, σαχλαμάρα. Το πουλάς. Εσείς σαχλαμάρα. Μόνοι σας και τρέχετε και βγαίνετε δεύτερη, ρε. Α, είμαστε μόνοι μας. Λοιπόν, είστε, ναι. Φτάνει για έκανε τόσο καιρό να μιλήσει, δεν μα πάρει όλη την κοπή τώρα. Εσύ ρε κόκκινε ψυχή, δεν έχει να τον απαντήσει, με αφήνει μόνο. Γιατί χρειάζεται, χρειάζεται δικηγόρο, ρε μπιφτεκά. Και αψόφια πνευμόνια είδε. Αγράμματο, αμόρφωτο Δραπτόπουλο, απλά γελίο και επικίνδυνο για την κοινωνία. Λέει ο Χρήστο. Και συγχάρηκε τώρα που το διάβασε το μήνυμα αυτό. Και εμένα τα βρίζουν, τα διαβάζω. Δεν μου πα να διαβάζω όλα. Μπράβο, λοιπόν. Για σένα τι λένε. Μπεκρή αυτό δεν τα διαβάζω δικά. Ο Σιμόπουλος ήταν δικηγόρος και στη θύρα 10. Ο Θωμαίδης το είπε πρωί ότι η μητέρα του Αλβανού εργάζεται στο Σιμόπουλο. Βρήκε ευκαιρία κολοτούμπα σου Κούγιας να αφήσει υπονοούμενο για Σαββίδη. Λέει 8.90. Ναι. Τα διαβάζω όλα. Μπράβο. Παρακαλώ. Μ' ακούτε? Ναι. Έχει μια ώρα εδώ περιμένω, τέλος πάντων. Μια ώρα περιμένεις δύσκολα. Τέλος πάντων, άκουσα κάτι για φιλικό ανάμεσα σε ΠΑΟ και Άρη. Φιλικό δεν μπορεί να υπάρξει. Φιλικό θα υπάρξει από την ώρα που θα βρεθούν οι 10-12 καραγκιόζηδες από την εγκληματική οργάνωση. Ωραία. Που μαχαίρωσαν και δολοφόνησαν εκείνο το παιδί και τα άλλα δύο παιδιά που είναι ακόμα στην τατική. Εντάξει. Δεν γίνεται να γίνει φιλικό. Δεν γίνεται να γίνει φιλικό. Εμάς, το λαό του Άρη μας ρωτήσαν άμα θέλουμε να γίνει φιλικό. Με μια ομάδα με εκείνη την εγκληματική οργάνωση του παρακράτου. Μας ρωτήσανε. Εμείς τραβάμε τον Γολγοθά. Εμείς πονέσαμε πιο πολύ από όλους. Εμείς τρέξαμε να πάμε τα κασκόλ και οποιαδήποτε πήγαμε εκεί. Εμείς κλαίμε εδώ και πόσες μέρες. Κανένας δεν κλαίει όσο κλαίμε εμείς και η οικογένειά του. Μας ρωτήσανε άμα θέλουμε να γίνει αυτό το φιλικό. Ποιο φιλικό? Διάβασα την ανακοίνωση που ανεβάσανε. Μα δεν είχαν τα κότσια να πούνε είναι αυτός και εκείνος και παράλληλος. Γιατί ξέρουμε πολύ καλά τι ξέρουν τα ονόματά του. Έτσι. Και πρόκειται, και ξαναλέω, για εγκληματική οργάνωση. Κάποιος που πάει με χατζάρα, έτσι, δεν πρόκειται μόνο να τραμπουκίσει. Πάει για κάτι παραπάνω. Εγκληματική οργάνωση. Δεν είναι πράγματα αυτά. Και να κάνω εγώ τώρα φιλικό με ποιον? Με ποιον να κάνω φιλικό? Δηλαδή είναι προτιμότερο να πάμε στην αυτοδικία. Είναι προτιμότερο να πάμε στην αυτοδικία. Να πάμε στην αυτοδικία. Τι προτείνεις? Όχι, δεν προτείνω. Προτείνω
να βγουν τα ονόματα στη φόρα, έτσι. Εφόσον υπάρχει διάθεση από τον κύριο Γκαγκάτση, που πρότεινε δίθεν τον Καρυπίδη για να γίνει φιλικό, εφόσον υπάρχει τέτοια πρόθεση, να βγάλει τα ονόματα στη φόρα, είναι αυτός, είναι εκείνος, είναι και ο παράλληλος, έτσι. Και ύστερα να υπάρξει ένα φιλικό αργότερα. Δεν μου απάντησες. Δώσει... Είναι προτιμότερο να συνεχιστεί αυτή η κατάσταση, ρωτάω. Όχι, εννοείται πως όχι. Εννοείται πως όχι, αλλά να δώσω σωστή πρόθεση. Όχι εγκάτι, όχι αυτό το πράγμα που γίνεται. Συνεννοηθήκαμε. Να σε καλά, γιατί κλείνει η εκπομπή.